να αναλάβουμε την τύχη της σημερινής συνάντησής μας και ελπίζω στο τέλος να φύγουμε με χαμόγελα καλύτερα από αυτά που ήρθαμε σήμερα το πρωί. Καλή επιτυχία να έχουμε. Να ξεκινήσουμε με τον Θόδωρο Τσέκο για εισήγηση. Καλημέρα και από εμένα. Πολύ σύντομα, γιατί θα πρέπει να έχουμε αρκετά σφιχτή διαδικασία, γιατί οι παρεμβαίνουσες και οι παρεμβαίνοντες είναι αρκετοί και σκόπιμο είναι να έχουν επαρκή χρόνο για την τοποθέτησή τους. Όπως το φανταζόμαστε, πολλές φορές βέβαια ο σχεδιασμός των συναντήσεων στην πράξη τροποποιείται, η ίδια η πράξη το τροποποιεί. Έχουμε περίπου 15, ίσως και παραπάνω, παρεμβαίνουσες και παρεμβαίνοντες. Σκεφτόμαστε λοιπόν, γιατί είναι το μόνο ασφαλές κριτήριο, να υπάρχουν αλφαβητικές τοποθετήσεις διαδοχικά, με μια 10λεπτη πρωτολογία. Δεν υπάρχει άλλο ασφαλέστερο κριτήριο. Μία 10λεπτη λοιπόν πρωτολογία και στη συνέχεια μία 3λεπτη με 5λεπτη δευτερολογία, ώστε ο καθένας και κάθε μια να αντιδράσει στα λεχθέντα από τους υπολείπους. Στο τέλος θα έχουμε μία σύνοψη και μία πρόταση για τα επόμενα βήματα. Τώρα, η προσπάθεια αυτή, όπως το ανέφερε ήδη ο Μιχάλης ο Χάλαρης, δεν ακούνε διαδικτυακά. Τώρα είναι εντάξει? Λοιπόν, έλεγα απλώς να πω πάλι το πολύ σύντομα το πρακτικό κομμάτι. Αλφαβητικές παρεμβάσεις. Είπα ότι δεν έχουμε άλλο ασφαλέστερο κριτήριο αυτή τη στιγμή για να ορίσουμε τη σειρά των ομιλητών. Αλφαβητικά λοιπόν. Τώρα, εάν κάποιος ή κάποια έχει επίγοντα λόγο να αποχωρήσει κτλ., προφανώς ας επικοινωνήσει για να ρυθμίσουμε διαφορετικά, να προηγηθεί. 10λεπτη είπαμε λοιπόν πρωτολογία και 3λεπτη με 5λεπτη, θα δούμε πόσο θα μας το επιτρέψει ο χρόνος, δευτερολογία, για να υπάρξει μια πρώτη ανταλλαγή απόψεων. Αυτό το βλέπουμε ως το εναρκτήριο λάκτισμα μιας προσπάθειας, την οποία, όπως ήδη ο Μιχάλης ο Χάλαρης πριν, ο γραμματέας των κινήσεων, όρισε σαν προσπάθεια να διαμορφώσουμε ένα προγραμματικό hub. Είναι μια πρωτοβουλία πρωτοβουλειών, λοιπόν, δεν είναι ένα κλειστό σχήμα, είναι σαφές, δεν παίρνουμε μια πρωτοβουλία για ένα φορέα. Υπάρχουν φορείς, υπάρχουν πρωτοβουλίες, θα υπάρξουν και άλλες. Η ρευστότητα αυτή που επικρατεί αυτή τη στιγμή στην ευρύτερη κεντροαριστερά στη χώρα μας, και όχι μόνο, έχει τα αρνητικά της στοιχεία προφανέστατα, αλλά έχει και μια θετική διάσταση, και αυτή πρέπει να δούμε, μισογεμάτο το ποτήρι, τη δυνατότητα ζυμώσεων που θα επιτρέψουν να γεννηθεί κάτι ουσιαστικότερο, σταθερότερο και αποτελεσματικότερο. Από αυτή την πλευρά πρέπει να το δούμε. Άρα λοιπόν γι' αυτό παίρνουμε αυτή την πρωτοβουλία. Το συγκεκριμένο στίγμα, θα έλεγα, το οποίο προσπαθούμε να εισφέρουμε με αυτή την προσπάθεια, είναι βλέποντας τρεις βασικές διαστάσεις, γύρω από τις οποίες αρθρώνεται και αναπτύσσεται η πολιτική συζήτηση, στην κεντροαριστερά και ευρύτερα. Τις απαριθμώ. Είναι πρώτα το ζήτημα της ηγεσίας. Είναι δεύτερο το ζήτημα των συμμαχιών. Είναι τρίτο το ζήτημα το προγραμματικό, ιδεολογικό και προγραμματικό. Βλέπουμε ότι η συζήτηση μονοπολείται ή εστιάζεται γύρω από τα δύο πρώτα, το θέμα της ηγεσίας και το θέμα των συμμαχιών. Ποιος πάει με ποιον, ποιος συμπράττει με ποιον. Είναι σημαντικά ζητήματα αυτά, προφανέστατα. Αλλά από την άλλη πλευρά είναι ζητήματα τα οποία εστιάζουν περισσότερο σε επικοινωνιακές λειτουργίες και μηχανισμούς, και είναι ζητήματα τα οποία συνδέονται με την δυνατότητα και την πιθανότητα επιτυχίας της διεκδίκησης της εξουσίας και της ανόδου
στην κυβέρνηση, της κατάκτησης της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας και της διακυβέρνησης. Πολύ σημαντικά ζητήματα αυτά. Αλλά το πραγματικό πρόβλημα αρχίζει από τη στιγμή που κάποιος πάρει την κυβέρνηση, βρεθεί στην κυβέρνηση. Εάν είναι απροετοίμαστος, τα προβλήματα αρχίζουν να εμφανίζονται πολύ σύντομα και να οδηγούν σε αποτυχία το όλο εγχείρημα. Και έχουμε πολύ πρόσφατα παραδείγματα μιας τέτοιας αρνητικής εξέλιξης, μιας επιτυχούς εκλογικής διαδικασίας. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα είναι η διακυβέρνηση από το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος συγκεντρώνοντας θετικές λειτουργίες και δυνατότητες γύρω από το πρόσωπο του ηγέτη, γύρω από τη δυνατότητα να δημιουργηθεί μια κοινωνική συμμαχία γύρω από 5 βασικές απλές ιδέες, στη συνέχεια, όντας απροετοίμαστος προγραμματικά, οδηγήθηκε σε αποτυχία και από ένα σημείο και πέρα σε κατάρρευση. Άρα λοιπόν, προφανώς χωρίς να υποβαθμίζει κανείς ή να υποτιμά τα δύο πρώτα στοιχεία, έχει τεράστια σημασία η ανάπτυξη του τρίτου στοιχείου, του ιδεολογικού προγραμματικού, τη διαμόρφωση δηλαδή μιας πλατφόρμας τέτοιας, η οποία θα επιτρέψει τη σύγκληση ευρύτερων δυνάμεων στον προοδευτικό χώρο, εκ νέου, μια προσπάθεια να ορίσουμε εκ νέου ακριβώς ακόμα και τις έννοιες τι σημαίνει προοδευτικό σήμερα. Σε μια ευρύτερη, διεθνή, ευρωπαϊκή, ελληνική κοινωνία και οικονομία, με τις ιδιομορφίες, με τις ιδιαιτερότητες, με τα προβλήματα που βιώνουμε σήμερα, τι θα μπορούσε να είναι προοδευτικό? Ποιες είναι οι βασικές κοινωνικές αντιθέσεις τις οποίες έχουμε? Ποιες είναι οι βασικές ταξικές αντιθέσεις τις οποίες βλέπουμε μπροστά μας? Τι είδους πολιτική διαχείριση αυτού του περιβάλλοντος μπορεί και πρέπει να γίνει, ώστε οι κοινωνίες να πορευθούν σε θετικές για τις ίδιες κατευθύνσεις? Η εσωτερική διάρθρωση και ισορροπία αυτών των κοινωνιών, διότι πολλές φορές εστιάζουμε στα συνολικά προβλήματα των κοινωνιών και είναι πολύ σημαντικά τα τελευταία χρόνια, τα υγειονομικά ζητήματα, η κλιματική κρίση, τα πολιτισμικά προβλήματα που προκύπτουν από την παγκοσμιοποίηση κτλ. Είναι προβλήματα τα οποία ενδεχομένως επηρεάζουν το σύνολο των κοινωνιών, αλλά υπάρχουν ειδικότερα προβλήματα τα οποία αφορούν συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες μέσα, τις πλέον αδύναμες. Η κεντροαριστερά, ευρύτερα ο προοδευτικός χώρος εστιάζονταν πάντα ιστορικά στην διαχείριση αυτών των ειδικών προβλημάτων των αδύναμων ομάδων. Άρα λοιπόν δεν αρκεί να μιλάμε για τα συνολικά προβλήματα των κοινωνιών, πρέπει να ενσκύψουμε και να αντιμετωπίσουμε ειδικότερα ζητήματα τα οποία αφορούν κοινωνικές ομάδες. Άρα πρέπει να έρθουμε και σε έναν διάλογο με την ίδια την κοινωνία, με τους φορείς, τους συλλογικούς που εκφράζουν ιδιαίτερες ανάγκες, ιδιαίτερα προβλήματα των πλέον ευάλωτων, των πλέον αδύναμων ομάδων. Άρα χρειαζόμαστε λοιπόν ένα τέτοιο ευρύτερο διάλογο, τον οποίον σκεφτόμαστε να πραγματοποιήσουμε με έναν δομημένο τρόπο, όχι ατέρμονες συζητήσεις και διαλόγους, να προχωρήσουμε σήμερα σε μία πρώτη διερεύνηση, να ορίσουμε τα πεδία για τα οποία πρέπει να γίνει η συζήτηση, που είναι προφανώς το γενικό πολιτικό πλαίσιο και οι ιδεολογικές αρχές, τα ζητήματα της οικονομίας, τα ζητήματα του κράτους, των θεσμών και των δικαιωμάτων, τα ζητήματα τα περιβαλλοντικά και ενδεχομένως να προσθέσουμε κι άλλα, έτσι, τα κοινωνικά, εντάξει, τα κοινωνικά με την έννοια των κοινωνικών αναγκών, της ευαλωτότητας όλων αυτών των ζητημάτων τα οποία αναφέραμε, να γίνουν κάποιες στη συνέχεια συναντήσεις, ομάδες δουλειάς πάνω σε κάθε ένα από αυτά τα πεδία και να καταλήξουμε στις αρχές ενδεχομένως του επόμενου έτους σε μια πλατφόρμα ιδεολογική προγραμματική, την οποία θα προτείνουμε σε όλους τους φορείς οι οποίοι
διεκδικούν την παρουσία τους στον προοδευτικό χώρο. Αυτό είναι λοιπόν το όλο σχέδιο, πολύ φιλόδοξο, δεν το αρνείται κανείς, εστιασμένο όμως σε συγκεκριμένα πράγματα, τα οποία εμείς τουλάχιστον που παίρνουμε αυτή την πρωτοβουλία αντιλαμβανόμαστε ως ένα μεγάλο κενό αυτή τη στιγμή στην δημόσια συζήτηση στην χώρα μας. Άρα λοιπόν, μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα παρακαλούσαμε όλες και όλους που θα παρέμβουν να τοποθετηθούν εστιάζοντας στα βασικά ερωτήματα, η έννοια της προοδευτικότητας, κοινωνικές και ταξικές αντιθέσεις της παρούσης περίοδου, η οικονομία, ο ρόλος του κράτους, για να δούμε πώς μπορούμε να περάσουμε στα επόμενα βήματα. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Θόδωρε, για την εισαγωγή. Νομίζω έβαλε ένα πλώσιο ο Θόδωρος, ο Τσέκος. Με βάση την πρόταση για να ακολουθήσουμε αλφαβητική παρουσίαση των τοποθετήσεων, είναι η σειρά του Ζαρουτιάδη, είναι εκεί δίπλα μου. Να πάμε μας. Δεν τους έχουμε γράψει όλους εδώ. Και αυτούς που είναι διαδικτυακά. Είναι Κατσέλη, Κορκολής, Κατσαντώνης, Καλογράνης, Λικούδης, Μαργαρίτης, Παπατόλιας, Πασάς, Σωτηρέλης, Ακαντάρης, Σαχινίδης, Τοπαλίδης, Τζιόλας, Φενέκος, Χρυσόγελος. Γεωργάτος. Εντάξει, αυτό είπα, δεν είναι πιθανό. Ναι. Ωραία. Για να μην χάνουμε πολύ χρόνο, θα παρακαλούσα το Προεδρείο, στον οποίο μετέχω και εγώ μετά από την πρότασή σας που είναι τιμητική, στα 9 λεπτά να με ενημερώσετε για να μην... Θέλω και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου την πρωτοβουλία των κινήσεων. Θα πω απλώς ότι, όπως πολύ σωστά ακούσαμε από τον Θόδωρο, η συζήτηση γενικότερα στο ελληνικό πολιτικό σκηνικό τις τελευταίες δεκαετίες επικεντρώνεται στο πώς θα πάρει κανείς την εξουσία, είτε από την δεξιά είτε από την αριστερά, και όχι στο τι θα κάνει με αυτήν, ακριβώς όπως προσδιορίστηκε. Και γι' αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντική η πρωτοβουλία σας, και τόσο προσωπικά όσο μιλώντας και εκ μέρους της σοσιαλιστικής προοπτικής, με πολύ μεγάλη χαρά θα συμμετέχουμε στις εργασίες της συνέχισης από εδώ και πέρα. Η συνεισφορά μου στη σημερινή συζήτηση θεώρησα ότι πρέπει να έχει δύο σκέλη. Ποια είναι η συνολική κατάσταση την οποία αντιμετωπίζουμε, η συνολική φάση εξέλιξης του σύγχρονου μετακαπιταλιστικού περιβάλλοντος, και επίσης να δούμε για την ελληνική πραγματικότητα τι μπορούμε να προτείνουμε. Προφανώς θα υπάρχουν πολλές περισσότερες προτάσεις που θα διαμορφώσουν το πλαίσιο από κοινού της προγραμματικής συζήτησης και του προγραμματικού λόγου και πρότασης που στο τέλος πρέπει να καταθέσουμε και να υπερασπιστούμε. Συνολικά, δεν είμαστε στη δεκαετία του 90, ούτε στην πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα. Η διεθνής βιβλιογραφία βρήθη και δέχεται και αναδεικνύει ριζοσπαστικές, ανατρεπτικές κοινωνικές, οικονομικές θεωρήσεις και αναλύσεις. Το ανάποδο, στη δεκαετία του 90, αν προσπαθούσες να δημοσιεύσεις κάτι αντίστοιχο, σε πετούσαν στην άκρη της συζήτησης. Αυτό αναδεικνύει ότι αυτή η συνεχιζόμενη συστημική κρίση διεθνώς έχει πλέον αναγνωριστεί, είναι μια πραγματικότητα. Δεν τη συζητούμε μόνο κάποιοι που έχουμε άλλου είδους παιδεία και άλλου είδους προέλευση ιδεολογική. Και συγκεντρώνεται, συμπυκνώνεται αυτή η διαρκούσα συστημική κρίση στα εξής 4 πράγματα. Πρώτον, έχει να κάνει με το γεγονός ότι όχι η επιδείνωση του τρόπου παραγωγής, αλλά η αύξηση της κλίμακας της παραγωγής έχει προκαλέσει, όπως γνωρίζουμε, το ζήτημα της περιβαλλοντικής βιωσιμότητας, που η λογική του καπιταλισμού δεν μπορεί από μόνη της να το αντιμετωπίσει. Το δεύτερο,
ζήτημα είναι το ζήτημα της βαθαίνουσας χωρικής και ταξικής ανισότητας, σχετικής ανισότητας, αλλά είναι πρόβλημα για το σύστημα. Αυτή έχει να κάνει κυρίως με τη λειτουργικότητα της οικονομίας, της καπιταλιστικής, της σύγχρονης οικονομίας, που απαιτεί εκτός από την παραγωγή την δυναμική της κατανάλωσης για να απορροφήσει τα εμπορεύματα, και αυτό σε διεθνές επίπεδο λόγω της βαθαίνουσας χωρικής και ταξικής ανισότητας γίνεται όλο ένα και πιο δύσκολο. Δεν το λέμε εμείς, το λέει ο ΟΣΑ από το 2013. Ετησίως στις εκθέσεις του φωνάζει για την αντιστροφή της βαθαίνουσας ανισότητας. Το τρίτο στοιχείο έχει να κάνει με την τεχνολογική εξέλιξη και το γεγονός ότι, σε συνάρτηση με το προηγούμενο, το αποτύπωμα στην παραγόμενη υπεραξία, στην παραγωγικότητα της εργασίας, της τεχνολογικής εξέλιξης καθίσταται εκθετικά αυξανόμενο. Πλέον δεν αρκεί ούτε η μισή γενιά, βιολογική γενιά της σύγχρονης κοινωνικής πραγματικότητας για να αντιληφθεί και να ενσωματώσει τις τεχνολογικές εξελίξεις. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τη δυνατότητα παραγωγής ακόμα μεγαλύτερου πλούτου και έχει ως αποτέλεσμα την ανάγκη του να μπει πάρα πολύ κέρια διεθνώς ή τέλος πάντων περιφερειακά, θα γίνει στο επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η συζήτηση για τη μείωση του χρόνου απασχόλησης. Δεν γίνεται 100 χρόνια μετά την τελευταία γενναία μείωση του χρόνου απασχόλησης, έχοντας υπερδεκαπενταπλασιαστεί η παραγωγικότητα της εργασίας και βαίνει συνεχώς αυξανόμενη, να μην προχωρήσουμε σε κάτι τέτοιο. Είναι ανάγκη συστημική, δεν είναι ανάγκη επαναστατική. Το τέταρτο σημείο έχει να κάνει με το γεγονός ότι λόγω όλων αυτών των δυσχεριών ενισχύεται η χρηματοπιστωτική αναντίκριστη υπερσυσσόρευση. 9 στα 10 δολάρια, το 90% των διενεργούμενων συναλλαγών διεθνώς, δεν είναι ούτε για το εμπόριο, ούτε για τις πραγματικές άμεσες επενδύσεις, ούτε για την κινητικότητα εργασίας ή ανθρώπων, είναι για τις κερδοσκοπικές κινήσεις. Αποτέλεσμα, περίπου, είναι δύσκολες οι προσεγγίσεις αυτές, αλλά περίπου στην τάξη μεγέθους, η αξία των παραγόγων συναθριζόμενη διεθνώς φτάνει το 25πλάσιο του ετησίως παραγόμενου πλούτου. Παγκοσμίως. Αυτό λοιπόν δείχνει το κούμπομα του συστήματος έτσι όπως εξελίσσεται. Σε αυτήν λοιπόν την πραγματικότητα, το να μιλήσει κανείς ριζοσπαστικά και ανατρεπτικά δεν είναι μόνο, ξαναλέω, μια ιδεολογική προσέγγιση που πατάει πάνω στο ότι εμείς αναγνωρίζουμε την ανάγκη της συστημικής μεταξέλιξης, αλλά είναι και μια αναγκαιότητα για να αντιμετωπιστούν τα κουμπώματα της σύγχρονης πραγματικότητας. Εδώ θα μπορούσαμε να συζητήσουμε πολλές προτάσεις για το πώς σε ένα διεθνές επίπεδο μπορεί αυτό να προχωρήσει. Δεν θέλω να μπω στην τοποθέτησή μου σε αυτά. Έχω προσωπικά γράψει και άλλοι πάρα πολλοί και πολλές για εναλλακτικές λύσεις αντιμετώπισης της ταυτόχρονης ανάγκης επενδύσεων στην περιβαλλοντική βιωσιμότητα, στην καταπολέμηση της χωρικής ανισότητας και ταυτόχρονα στην αξιοποίηση με έναν προοδευτικό τρόπο των υπερσυσσωρευμένων χρηματοπιστωτικών αποθεμάτων. Δεν είναι τη στιγμή ή τέλος πάντων ακόμα και αν είναι μπορούμε να το κάνουμε αργότερα. Πάντως υπάρχουν απόψεις και προτάσεις για ριζοσπαστικές πρωτοβουλίες σε διεθνή συνεργασία προκειμένου να αξιοποιηθούν αναπτυξιακά αυτές οι αναντίκριστες χρηματοπιστωτικές υπερσυσσωρεύσεις. Θέλω να περάσω όμως στο τι θα μπορούσαμε να πούμε για την ελληνική οικονομία. Είναι 5 σημεία, θα τα πω πάρα πολύ συμπυκνωμένα, τα οποία μπορούμε να ενσωματώσουμε στην προγραμματική συζήτηση. 5 σημεία τα οποία για μένα αποτελούν τα βασικά σημεία που προφανώς μπορούν να προκύψουν και άλλα πολύ πιο ενδιαφέροντα, πιο σημαντικά, έτσι όπως εγώ το αντιλαμβάνομαι, για αυτό που συζητάμε, την ανάγκη ενός νέου παραγωγικού μοντέλου. Ενός νέου παραγωγικού μοντέλου το οποίο θα έχει αποτελεσματικότητα, κοινωνική δικαιοσύνη, περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Να πω δε μάλιστα ότι αυτή η συζήτηση έρχεται στον αντίποδα της εμένουσας δημοσιογραφικής προσέγγισης που αναζητεί κάθε φορά με την ευκαιρία της ΔΕΘ την αναπαραγωγή του μύθου του Άι Βασίλη σε φτερονοπορεινή εκδοχή ή αναζητεί, γενικότερα μια συζήτηση στην επιφάνεια και όχι στην ουσία. Πρώτο σημείο. Κοινωνική και περιβαλλοντική βιωσιμότητα ως αναγκαιότητα και συγκριτικό πλεονέκτημα. Όσο και αν φαίνεται παράδοξο αυτή τη στιγμή, με τις αδυναμίες της ελληνικής παραγωγικής δομής, θα μπορούσαν αυτά τα οποία αποτελούν τα στοιχεία του ESG, Environmental, Social και Governance, θα μπορούσαν να αποτελέσουν συγκριτικά πλεονεκτήματα για την ελληνική παραγωγή, λόγω της φύσης της χώρας. Περιβαλλοντικά, κοινωνικά και ζητήματα
εταιρικής διακυβέρνησης θα μπορούσαν να ενσωματωθούν πιο αποτελεσματικά και να αναδείξουν τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της παραγωγής της ελληνικής. Άρα η επένδυση σε τέτοια θέματα δεν είναι απλώς μια αναγκαιότητα προσαρμογής στα διεθνή πρότυπα, είναι μια ευκαιρία για την ελληνική παραγωγή. Σε συνάρτηση με αυτό το δεύτερο σημείο, άρρηκτα συνδεδεμένος είναι ο δεύτερος πυλώνας της υποστήριξης και μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας ή παραγωγικής δραστηριότητας. Εδώ να σημειώσω, μέχρι πρότινος ξέραμε ότι αυτό είναι μια κοινωνική αναγκαιότητα για να διατηρηθεί ο ιστός, ο οποίος διευκολύνει την κοινωνική ισορροπία και επίσης και την κοινωνική εξέλιξη. Δεν είναι μόνο έτσι. Οι τελευταίες προσεγγίσεις, είχα την ευκαιρία να συνεισφέρω σε μια σχετική γνωμοδότηση της Ευρωπαϊκής Οικονομικής και Κοινωνικής Επιτροπής, λένε ότι ειδικότερα στις ώριμες αγορές, αυτό που ζητούν οι αγοραστές, το αγοραστικό κοινό, η ζήτηση, είναι όχι τόσο το φθηνό, όσο το εξειδικευμένο, το διαφοροποιημένο προϊόν υψηλής ποιοτικής ενσωμάτωσης. Το ποιοτικό δεν σημαίνει μόνο το καλό, σημαίνει και το διαφοροποιημένο, αυτό που απαντά σε ιδιαίτερες ανάγκες. Η ελληνική επιχειρηματική και παραγωγική πραγματικότητα, το ελληνικό επιχειρηματικό οικοσύστημα, έχει τέτοια χαρακτηριστικά. Γιατί από τη φύση της η Ελλάδα είναι ένας μικρός στενός χώρος, γεωγραφικά και οικονομικά, στον οποίο όμως αναπτύσσονται πάρα πολλές ποικιλομορφίες. Άρα εμείς πρέπει να επενδύσουμε στην ενίσχυση της μικρής μικρομεσαίας παραγωγικής δραστηριότητας, όχι γιατί είναι κοινωνικά δίκαιο, γιατί το ζητάει η ΓΕΣΕΒ δικαίως, αλλά γιατί επιπρόσθετα είναι και μια στρατηγική ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής παραγωγής. Το ελληνικό κρασί θα μπορεί να πουληθεί έξω γιατί είναι διαφοροποιημένο, όχι γιατί είναι φθηνό. Αποκλείεται να μπορέσει να ανταγωνιστεί το χιλιανό, όπου οι εκτάσεις μίας εκμετάλλευσης φτάνουν περίπου το μισό του κάμπου των Σερών. Τώρα τα λέω εγώ με τα δικά μου δεδομένα. Τρίτο, πρέπει να αναγνωρίσουμε τους τομείς αιχμής της ελληνικής οικονομίας και να τους ενισχύσουμε. Εδώ όμως σημείωση σύντομη, προσοχή, όχι εν είδη μιας μονοκαλλιέργειας. Αυτό ήταν πολύ επικίνδυνο, το κάνουμε ήδη και βλέπουμε τα αποτελέσματά του. Θα ήταν πολύ επικίνδυνο γιατί όταν μονοκαλλιεργείς είναι πολύ πιθανόν διάφορες διεθνείς ή εξωγενείς συνθήκες να σε οδηγήσουν σε ατυχήματα. Δεν μπορούμε λοιπόν να συνεχίσουμε με μονοκαλλιεργική λογική, αλλά με την λογική του να αναγνωρίσουμε τους τομείς αιχμής και να επενδύσουμε σε αυτούς. Είναι οι εξής για μένα και νομίζω θα συμφωνήσουμε: logistics και ναυτιλία, τουρισμός, πρωτογενής παραγωγή, γαλάζια και δημιουργική οικονομία. Περισσότερο ίσως στην πορεία. Τέταρτο, φτάνω στο τέλος, ανάπτυξη ανταγωνιστικών και αποτελεσματικών δημόσιων παρεμβάσεων στους τομείς κλειδιά για τη λειτουργία της οικονομίας και την επίτευξη των ανωτέρων, στον τραπεζικό τομέα, στην αξιοποίηση και διαχείριση των δημοσίων επενδύσεων, στις μεταφορές κυρίως. Δεν επιτρέπεται, φίλες και φίλοι, να παραμένουμε αδρανείς απέναντι στο γεγονός ότι για να πας από Θεσσαλονίκη, Αθήνα με την ΠΑΘΕ θες μια φορά στα διόδια των ιδιωτικών εταιριών 80 ευρώ, ενώ ο Αυστριακός πολίτης για τους δικούς του αυτοκινητόδρομους πληρώνει 100 τον χρόνο. Πέμπτο, τελευταίο, υπάρχουν μεγάλες δομικές γεωπολιτικές αλλαγές. Είμαστε σε μια πραγματικότητα μιας πολυπολικής κατάστασης στην κατανομή του οικονομικού και του πολιτικού ελέγχου και δύναμης. Σε αυτή την πραγματικότητα πρέπει αντιστοίχως να προσαρμοστεί ο δικός μας διεθνής προσανατολισμός και η δική μας επίσης οικονομική στρατηγική στην ευρύτερη περιοχή. Θα πω μόνο το εξής. Τελείως ένας καινούριος κόσμος αναδεικνύεται όχι μόνο λόγω της πολυπολικότητας, λόγω για παράδειγμα του γεγονότος ότι δυσμενώς και δυστυχώς η κλιματική αλλαγή καθιστά όμως πλέον την ναυσιπλοεία από τη Βόρεια Θάλασσα εφικτή. Επίσης, ταυτόχρονα δείτε το γεγονός ότι έχουμε να κάνουμε με το the next big thing στο νότο από μας, την Αφρική. Όλοι οι επόμενοι νεοϊμπεραλιστικοί ανταγωνισμοί θα είναι σε εκείνη την περιοχή. Τι σημαίνει αυτό? Ένα πολύ απλό θα σας πω. Από πύλες εισόδου, όλη η δομή της ελληνικής πραγματικότητας θα καταστούν πολύ σύντομα πύλες εξόδου. Αυτό αλλάζει όλη τη λογική της γεωοικονομικής και γεωπολιτικής στρατηγικής μας. Ακόμα και του τύπου των επενδύσεων που πρέπει να κάνουμε. Μένω εδώ, ανέδειξα πολύ σύντομα τα 5 στοιχεία. Συγγνώμη, πήρα 1-2 λεπτά παραπάνω και είμαι για να ακούσω περισσότερο παρά για να συμβάλλω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Ο κύριος Γεωργάτος. Έπεσε επειδή ήσαν το προηγούμενο. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση. Συμμετέχω στην κίνηση Ανανεωτική Αριστερά, συνεργαζόμαστε με το ΠΑΣΟΚ. Έλαβα την πρόσκληση και θέλω να περιοριστώ σύντομα σε σημεία άξονες όπου θα μπορούσαν να αποτελέσουν τι θα ήθελα να ακούσω εγώ, δηλαδή σαν πολίτης, ας πούμε, μέσος πιεζόμενος προς τα κάτω από ένα σοσιαλδημοκρατικό φορέα. Και επειδή ψάχνουμε κοινούς τόπους, θεωρώ ότι οι λεπτομέρειες και η εμβάθυνση σε κάθε τομέα πρέπει να γίνει από ομάδες εργασίας. Δεν γίνεται αλλιώς. Αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα που ανέφερε ο προηγούμενος ομιλητής, κάπως πρέπει να καταγραφούν, να υποθούν σε ομάδες εργασίας κτλ. Άρα εγώ θα περιοριστώ στους άξονες που θα ήθελα να ακούσω από ένα σοσιαλδημοκρατικό φορέα. Και το πρώτο και κύριο, βέβαια, επειδή έχουμε να αγωνιστούμε πλέον με ιδέες και να προβάλλουμε ιδέες οι οποίες είναι κατασυκοφαντημένες εδώ και πάνω από 2-3 δεκαετίες. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτές, παρόλα αυτά που συμβαίνουν, να τις επαναφέρεις στην επικαιρότητα, να γίνεις πιστικός κλπ. Άρα λοιπόν το πρώτο για μένα θα ήταν η κοινωνική δικαιοσύνη, το οποίο βεβαίως περνάει μέσα από την άρση των ανισοτήτων. Άρα τι είναι προοδευτικό που αναρωτήθηκε πριν ο φίλος ο Τσέκος, έτσι, είναι ότι μειώνει τις ανισότητες. Πρέπει να εμπεδοθεί ένα αίσθημα κοινωνικής δικαιοσύνης, έτσι, το οποίο σήμερα έχει απολεστεί μέσα στην κοινωνία και έχουν όλοι εξαχριωθεί και εκβαρβαρωθεί. Έτσι, δεν υπάρχει αυτό το αίσθημα της κοινωνικής δικαιοσύνης. Αυτό βεβαίως συναρτάται και με τα δικαιώματα των εργαζομένων. Δεύτερος άξονας, κοινωνική δικαιοσύνη, δικαιώματα των εργαζομένων, συλλογικές συμβάσεις, έτσι, μείωση χρόνου εργασίας, να τα δούμε αλλιώς, ποιοτικές θέσεις εργασίας, αναβάθμιση των μισθών. Όλα αυτά λοιπόν συναρτώνται, κοινωνική δικαιοσύνη, δικαιώματα εργαζομένων. Ψηφιακά δικαιώματα και δημοκρατία, ιδιωτικότητα. Πώς θα προστατεύουμε όλα αυτά, πώς δεν θα μείνει κανένας πίσω. Έχουμε αυτή τη στιγμή την τεχνητή νοημοσύνη, έτσι. Έχουμε εξελίξεις ραγδαίες στον τομέα της τεχνολογίας. Πώς αυτά επηρεάζουν την εργασία, τις κοινωνικές σχέσεις, τις κρατικές δομές. Και σε όλα αυτά δεν πρέπει να μένει κανένας πίσω. Για παράδειγμα, μια πολύ έτσι ευάλωτη ομάδα σε σχέση με το ποιος μένει πίσω είναι οι άνθρωποι τρίτης ηλικίας, οι πιο ηλικιωμένοι, 65+, να το πω έτσι χοντρικά. Τι κάνουμε με αυτούς, πώς τους ενισχύουμε, πώς δεν θα μείνουν πίσω, ή και άλλα κοινωνικά στρώματα, τα οποία δεν μπορούν να συμβαδίσουν με αυτές τις εξελίξεις. Για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό συναρτάται με τον άλλο άξονα που σημαίνει προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Έτσι, έχουμε και τη woke κουλτούρα, η οποία φέρνει τα πράγματα στα άκρα. Πώς τα διαχειριζόμαστε αυτό, ποιο είναι το σημείο ισορροπίας σήμερα σε σχέση με τα δικαιώματα, τα οποία έχουν διευρυνθεί και αφορούν και επιμέρους ομάδες. Μιλάμε σήμερα για δικαιώματα της τάδε κοινωνικής ομάδας, της τάδε κοινωνικής ομάδας κλπ. Έτσι. Και βεβαίως πρέπει στο πλαίσιο του κράτους και του φορέα του σοσιαλδημοκρατικού οι διαδικασίες να είναι δημοκρατικές και συμμετοχικές. Αν δεν υπάρξει συμμετοχική διαδικασία στον οποιοδήποτε σοσιαλδημοκρατικό φορέα, τότε δεν πρόκειται να δούμε άσπρη μέρα. Έτσι. Δεν μπορούν στενά σχήματα αλλά επιτελικό κράτος της Νέας Δημοκρατίας να πείσουν την κοινωνία και να ενεργοποιήσουν τους πολίτες. Η συμμετοχή είναι το α και το ω και οι δημοκρατικές διαδικασίες, ακόμα και σε αναδείξεις υποψηφίων, σε μία σειρά ζητήματα. Και βεβαίως όλα αυτά συναρτώνται με το κορυφαίο θέμα του καιρού μας, την οικολογική δικαιοσύνη. Έτσι, είναι τραγική η κατάσταση. Φαντάζομαι ότι περισσότεροι εδώ είμαστε τουλάχιστον φοβισμένοι, σοκαρισμένοι, δεν ξέρω πώς να το πω, από αυτά που συμβαίνουν με την κλιματική αλλαγή, με την κλιματική κρίση. Φέτος το καλοκαίρι πήγα σε περιοχές όπου τα νερά στερεύανε και οι καλλιέργειες πάνε κατά διαόλου. Και αυτό βέβαια σημαίνει ότι χρειαζόμαστε τεράστιες αναδιαρθρώσεις του πρωτογενή τομέα που είναι πάρα πολύ βασικός για την οικονομία. Άρα λοιπόν συνοψίζω: οικολογική δικαιοσύνη, κοινωνική δικαιοσύνη, δικαιώματα εργαζομένων, ψηφιακά δικαιώματα και συμμετοχική δημοκρατία, προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, έτσι, και όλα αυτά βέβαια τα οποία μπαίνουν υπό την ομπρέλα των διεθνών εξελίξεων
ενός χρηματοπιστωτικού καπιταλισμού καζίνο. Και εδώ πέρα θα με ενδιέφερε πάρα πολύ να ακούσω προτάσεις πώς αντιμετωπίζεται αυτό και πώς αυτές οι ανεξέλεγκτες ροές κεφαλαίων μπορούν να ρυθμιστούν και να δώσουν έσοδα στα κράτη για κοινωνικές πολιτικές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θυμάμαι κάποτε το φόρο Τόμπιν. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα στη μόδα. Έτσι, προφανώς έχουν γίνει και άλλες επεξεργασίες. Και τέλος να πω, για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική η παρέμβαση στα θέματα της ειρήνης και γενικώς της μιας οικονομίας που, όπως λέει συχνά και ο Θόδωρος ο Μαργαρίτης, έχει πάρει πολεμική κατεύθυνση. Έχουμε πολεμική οικονομία πια. Άκουσα μάλιστα χαρακτηριστικά τον κύριο Δένδια τις προάλλες σε κάποιο φόρουμ να λέει ότι οι δαπάνες για την άμυνα πρέπει να εξαιρεθούν από τον υπολογισμό του χρέους. Και αφελώς αναρωτήθηκα, γιατί να μην πούμε το ίδιο για τις δαπάνες στην υγεία? Αυτό δεν θα σήμαινε προτεραιότητα στο κοινωνικό κράτος? Με αυτά τα λίγα λοιπόν, να μην καταχραστώ το χρόνο γιατί υπάρχουν πολλοί ομιλητές. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Φαντάζομαι να καταφέρουμε να βρούμε κοινούς παρονομαστές, έτσι, σε κοινούς άξονες για επεξεργασίες. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να καλέσουμε τη Λούκα την Κατσέλη. Να πάρει το λόγο εξ αποστάσεως είναι η Λούκα. Ευχαριστώ πολύ. Μ' ακούτε? Ναι, ακούγεσαι, Λούκα. Ωραία. Πρώτα να συγχαρώ για την πρωτοβουλία, γιατί πιστεύω ότι είναι καιρός να βάλουμε πάλι την πολιτική στο επίκεντρο με κεφαλαίο π. Είναι όπως είπε ο Θοδωρής ο Τσίπρας. Ναι, λίγο πιο δυνατά μπορείς, Λούκα. Ναι, μια στιγμή να την βάλω. Και άνοιξε το βίντεο, δεν έχεις ανοίξει το βίντεο. Μια στιγμή. Δεν έχουμε εικόνα από σένα. Μια στιγμή να δούμε γιατί. Stop view profile, mute by audio. Πού το βλέπω αυτό το stop video? Βλέπετε? Ναι, δεν σε βλέπουμε, Λούκα, αλλά μπορείς να μιλήσεις. Ναι, να μιλήσω, να μην... Ωραία. Ναι. Δεν ξέρω γιατί, δεν βλέπω να είναι κλειστό, αλλά κάτι δεν βλέπω καλά. Ναι, ακούγεσαι λίγο, αυξήστε τον ήχο να πούμε πιο δυνατά. Ωραία. Να πω, θα κοιτάξω να δω εάν μπορώ να πατήσω το share screen. Όχι. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Εντάξει, θα φανεί. Θα ήταν πιο ωραίο να δείτε την κυρία Κατσέλη. View profile, mute by audio, stop video. Choose pin. Εντάξει, τέλος πάντων. Ας ξεκινήσω. Να πω πρώτα συγχαρητήρια και την πρωτοβουλία. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ που έχουμε φτάσει να ξαναμπεί η πολιτική με κεφαλαίο π στο προσκήνιο. Και όπως είπε ο Θοδωρής ο Τσέκος, ο δημόσιος διάλογος γίνεται κυρίως σε θέματα ηγεσίας, συνεργασιών, συμμαχιών κτλ. Που είναι σημαντικά, πολύ σημαντικά και θα πρέπει να μας απασχολήσουν γιατί συνδέονται και με το προγραμματικό και ιδεολογικό πλαίσιο. Αλλά θα πρέπει να ξεκινήσουμε κατά τη γνώμη μου όπως πάντα από την πολιτική, το τι θέλεις να κάνεις, πού θέλεις να είναι η χώρα σε 10 χρόνια, ποιες είναι οι πρωτοβουλίες, ποιες είναι οι συνθήκες και όπως είπανε και οι δύο προλαλήσαντες, πού βρισκόμαστε σήμερα και πώς πάμε από εδώ που είμαστε εκεί που θέλουμε να πάμε. Δεν θα επαναλάβω αυτά τα οποία είπε ο Θόδωρος ο Ζαρουδιάδης ή ο κύριος Γεωργιάτος, με τα οποία συμφωνώ. Θα ήθελα να τονίσω στο 2-3 πράγματα πρόσθετα όσον αφορά το διεθνές περιβάλλον. Νομίζω ότι ένα κομμάτι του προβληματισμού μας πρέπει να είναι οι ισχύς που έχουν αποκτήσει μεγάλη τεχνολογική όμιλη διεθνώς. Έχει αλλάξει το σύστημα το παγκόσμιο. Είμαστε σε έναν κορπορατιστικό, αν θέλετε, και όχι μόνο χρηματοοικονομικό καπιταλισμό. 140 όμιλοι διεθνώς αυτή τη στιγμή έχουν το 40% του ιδιωτικού πλούτου, το οποίο διαχειρίζονται με βάση μια τελευταία μελέτη ενός ελβετικού Ινστιτούτου.
οι οποίοι ασκούν τεράστια ισχύ και δύναμη και ποδηγετούν κυβερνήσεις. Δηλαδή η σχέση μεταξύ των μεγάλων ιδιαίτερα κολοσσών σε κάθε κλάδο της διεθνούς οικονομίας, ή αυτή είναι τεχνολογική κλάδη, ή είναι χρηματοπιστωτική κλάδη, ή είναι φαρμακευτική, ή είναι στο χώρο της υγείας κτλ. Έχεις 3, 4, 5 τεράστιους κολοσσούς οι οποίοι έχουν το μερίδιο της αγοράς. Έχουμε ένα ολιγοπολιακό σύστημα και σε διάφορες δημοσιεύσεις που έχω κάνει έχω δημοσιεύσει και τα ποσά τα οποία ξοδεύονται για lobbying στις Βρυξέλλες. Επομένως πρέπει να πάρουμε υπόψη μας σε αυτόν τον προβληματισμό ότι η πολιτική παλαιότερα, η πολιτική επιρροή ασκείται και ισχύς σε πιο πολύ σε εθνικό επίπεδο. Τώρα λόγω και της ένταξής μας στην ευρωπαϊκή κοινότητα έχουμε πιέσεις και επιρροές και εξωθεσμικές παρεμβάσεις τεράστιες σε διεθνές επίπεδο. Το δεύτερο σημείο όσον αφορά την διεθνή σκηνή έχει να κάνει με το γεγονός ότι παλαιότερα οι εξωθεσμικοί παράγοντες και τα κέντρα επιρροής επηρέαζαν την έκβαση της πολιτικής κυρίως σε επίπεδο σχεδιασμού πολιτικής. Δηλαδή μέσω lobbying και τα λοιπά για τις αποφάσεις ή τα νομοθετήματα ή τις υπουργικές αποφάσεις και τα λοιπά. Αυτό το μοντέλο έχει αλλάξει και αυτό πρέπει να το πάρουμε υπόψη μας. Αυτή τη στιγμή η επιρροή στην άσκηση πολιτικής και στο περιεχόμενο της πολιτικής ασκείται όχι μόνο σε επίπεδο σχεδιασμού και νομοθετημάτων και τα λοιπά, αλλά και σε επίπεδο καταναλωτικής συμπεριφοράς. Δηλαδή μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα ουσιαστικά διαμορφώνεται μια καινούρια καταναλωτική συμπεριφορά και πολιτιστική ταυτότητα την οποία πρέπει να μας απασχολήσει. Μπορείς και λόγω τεχνολογικών εξελίξεων η ποδηγέτηση της πολιτικής είναι πολύ πιο δυνατή και πολύ πιο αποτελεσματική όταν γίνεται και από τα κάτω και από τα πάνω. Αυτά είναι δύο σημεία τα οποία νομίζω ότι όσον αφορά την διάγνωση που κάνουμε της σημερινής κατάστασης. Ένα τρίτο σημείο είναι όσον αφορά την Ελλάδα, αλλά όχι μόνο, και στην Ευρώπη, ότι έχει διαραγεί η εμπιστοσύνη στο πολιτικό σύστημα γενικότερα. Αυτό το οποίο καλούμεθα να κάνουμε αν θέλουμε να μην έχουμε καινούριες βαθύτατες κρίσεις και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, είναι να αποκατασταθεί η σχέση στοιχειώδους εμπιστοσύνης μεταξύ του κόσμου και του πολιτικού συστήματος, το οποίο έχει απαξιωθεί. Και αυτό θέλει μια άλλη στρατηγική όσον αφορά και το ιδεολογικό και πολιτικό πλαίσιο. Δηλαδή, εάν δεν μπορείς να κάνεις και να φέρεις αποτέλεσμα σε αυτό που λες ότι θα κάνεις, και αν αυτό που ακούγεται ότι θα πεις είναι πάρα πολύ γενικό και αφηρημένο και θεωρητικό, τον έχεις χάσει τον κόσμο. Άρα, εάν ο στόχος αυτής της πρωτοβουλίας και άλλων πρωτοβουλειών είναι να υπάρξει μια πλατφόρμα, μια ατζέντα πολιτική την οποία να τη θέσουμε σε συζήτηση, πρέπει πάρα πολύ να προσέξουμε ότι αυτά που προτείνουμε να είναι ρεαλιστικά ή να ακούγονται ρεαλιστικά, χωρίς να σημαίνει αυτό ότι δεν θα είναι τολμηρά, καινοτόμα κτλ, αλλά να αισθανθεί ο άλλος ότι μπορείς να το κάνεις. Υπάρχει μια βαθύτατη κρίση εμπιστοσύνης για την αποτελεσματικότητα του πολιτικού συστήματος να παράξει αποτέλεσμα. Και άρα θα πρέπει να μας απασχολήσει όχι μόνο ο σχεδιασμός, αλλά και η δυνατότητα υλοποίησης αυτών των όσων θα πούμε. Πάμε τώρα με βάση αυτές τις πρώτες σκέψεις και συμφωνώντας με αυτά που ακούστηκαν για το τι είναι προοδευτικό, θα έβαζα στο τι είναι προοδευτικό 2-3 ακόμα στοιχεία. Το πρώτο οπωσδήποτε έχει να κάνει στα ατομικά δικαιώματα, το δικαίωμα στην ασφάλεια.
Δηλαδή δεν θα πρέπει να αφήσουμε το ζήτημα της προσωπικής ανθρώπινης ασφάλειας ή από περιβαλλοντικούς κινδύνους ή από μαζική εισρωή μεταναστών ή τουριστών σε ένα νησί ή οτιδήποτε στη δεξιά. Το ζήτημα της ασφάλειας, της ανθρώπινης ασφάλειας, πρέπει να το δούμε από μια προοδευτική άποψη τι σημαίνει, πώς το διαχειρίζεσαι και πώς το εγγυάσαι. Το δεύτερο, όταν μιλάμε για κοινωνικά δικαιώματα, πρέπει να βάλουμε τα δικαιώματα της επόμενης γενιάς και αυτό συνδέει το αίτημα της ανάπτυξης, όπως σωστά είπε ο Θοδωρής Ζαρουδιάννης, με το θέμα της κοινωνικής δικαιοσύνης. Δηλαδή, εάν βάλεις το δικαίωμα της νέας γενιάς, συνδέεις αμέσως το θέμα της ανάπτυξης, το ιδεολογικό και του παραγωγικού ελλείμματος της χώρας, με τα κοινωνικό δικαίωμα στην εργασία της επόμενης γενιάς. Το τρίτο κομμάτι που θα έβαζα, που δεν μπήκε στη συζήτηση, σαν κομμάτι μιας προοδευτικής ατζέντας, είναι η εποπτεία των αγορών. Και ο ρόλος του κράτους στην εποπτεία των αγορών, τι θεωρούμε δημόσιο αγαθό, παραδείγματος χάρη το νερό ή την παιδεία ή οτιδήποτε. Δηλαδή δεν θα πρέπει να φοβηθούμε να πούμε τι είναι το δημόσιο αγαθό και η δημόσια υπηρεσία σε σχέση με το ιδιωτικό αγαθό και τα όρια του δημόσιου ιδιωτικού. Και το τέταρτο, συμφωνώ απολύτως με αυτό που ελέγχθη, το ζήτημα της συμμετοχής και της ενδυνάμωσης του πολίτη. Και της συμμετοχής, παλιά την δεκαετία του 80 μιλούσαμε για το δημοκρατικό προγραμματισμό. Αυτή τη στιγμή γράφουμε ένα βιβλίο μεγάλο για την πρώτη τετραετία Πασόκ. Ένα από τα βασικά θέματα ήταν το ζήτημα του εκδημοκρατισμού και της συμμετοχής στη λήψη των αποφάσεων και νομίζω ότι είναι σημαντικό να το επαναφέρουμε, όπως και την έννοια του ενεργού προγραμματισμού. Τελειώνω με τους άξονες τους οποίους εγώ βλέπω και με μία πρόταση. Οι άξονες που βλέπω θα ξεκινούσα με το θέμα γενικά το οποίο τέθηκε ήδη, του παραγωγικού ελλείμματος, το οποίο οδήγησε στη χρηματοπιστωτική κρίση. Το δημοσιονομικό έλλειμμα ή το έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών είναι εκφάνσεις του παραγωγικού ελλείμματος και το θέμα της αναπτυξιακής, μιας βιώσιμης αναπτυξιακής στρατηγικής, εγώ το λέω Ατζέντα 2030, παίρνοντας υπόψη και τους δείκτες βιώσιμης ανάπτυξης, αλλά το αναπτυξιακό ζήτημα και όχι μόνο το αναδιανεμητικό πρέπει να βρίσκεται στο επίκεντρο, εάν δεν θέλουμε να υπάρχει μια καινούρια χρηματοπιστωτική κρίση που θα υπάρξει εάν δεν το προσέξουμε, και υπάρχει μια τεράστια ευκαιρία με τους πόρους που υπάρχουν ουσιαστικά να υπάρξει ένας αναπροσανατολισμός των δαπανών για τη διεύρυνση των εξαγωγών, την υποκατάσταση των εισαγωγών, την κυκλική οικονομία στους τομείς στους οποίους λίγο πολύ αναφέρθηκαν ήδη. Άρα το ένα είναι του παραγωγικού ελλείμματος. Τώρα, για κάποιον ο οποίος ασχολείται με το να υλοποιηθεί κάτι τέτοιο, εάν δεν αλλάξει το θεσμικό πλαίσιο και το πλαίσιο λειτουργίας της δικαιοσύνης, δεν μπορεί να υπάρξει καμία επένδυση. Δεν είναι τυχαίο ότι η διάρθρωση των επενδύσεων είναι τέτοια, που ουσιαστικά αντίθετα με όλη την Ευρώπη έχεις μια μεγάλη πλειοψηφία επενδύσεων στον τουρισμό, στις κατασκευές, στην ανακατασκευή κτηρίων, σε αυτό που λέμε στα οικονομικά, στα μη εμπορεύσιμα αγαθά και υπηρεσίες, γιατί κανένας που έχει λίγο μυαλό δεν ρισκάρει να μπει σε μια παραγωγική διαδικασία που θέλεις 17 άδειες και χρόνο τεράστιο που δεν ξέρεις εάν ρισκάρεις τα χρήματά σου ή όχι. Άρα ουσιαστικά θέλει μια βαθύτατη μεταρρύθμιση του θεσμικού πλαισίου και υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες προτάσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Το τρίτο κομμάτι είναι ότι ο τρίτος άξονας έχει να κάνει με το ζήτημα της κοινωνικής συνοχής, δηλαδή και της δικαιοσύνης που πολύ σωστά ελέγχθη, της εργασίας γενικότερα και της οικολογικής δικαιοσύνης που συζητήθηκε φυσικά, και της χωρικής ανισότητας. Το τέταρτο είναι κομμάτι που θα πρέπει να μπει σε μια τέτοια λογική, είναι η διαφάνεια και η λογοδοσία.
Δηλαδή τι σημαίνει αυτό, πώς οργανώνεις το ρόλο του κράτους έτσι ώστε να εγγυάσει τη διαφάνεια και τη λογοδοσία και να μην έχουμε αυτή την κατάσταση. Είχαν γίνει και το θέμα, ας πούμε, της διάβιας και το ζήτημα των αναθέσεων, των κρατικών προμηθειών κτλ. Και τέλος, ένα θέμα το οποίο είναι πολύ μεγάλο και στο οποίο γενικά η κεντροαριστερά φοβάται να προσεγγίσει, είναι το θέμα του πολιτισμού, του πολιτισμικού κεφαλαίου και της ταυτότητας, το οποίο θα πρέπει κατά τη γνώμη μου να το αντιμετωπίσουμε, διότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο άκρατου δικαιωματισμού, καταπατώντας τα δικαιώματα, τα συλλογικά δικαιώματα. Συλλογικά δικαιώματα μιας ευρύτατης ομάδας πληθυσμού. Και τέλος, οπωσδήποτε, ζήτημα εξωτερικής πολιτικής και ασφάλειας εθνικής. Τι σημαίνει αυτή τη στιγμή στις καινούριες γεωπολιτικές ανακατατάξεις που γίνονται, ποια είναι η στρατηγική της Ελλάδας. Αυτές τις πρώτες σκέψεις και μία πρόταση. Από τους συμμετέχοντες, ακόμα και σε αυτή την πρώτη πρωτοβουλία, υπάρχει δουλειά από πίσω, έχουμε γράψει, έχουμε δημοσιεύσει, έχουμε μιλήσει κτλ. Εγώ απλώς αναφέρω ότι μια σημαντική παρέμβαση ήταν η έκθεση της Ανεξάρτητης Επιτροπής για την Ευημερία και Ισότητα σε μια βιώσιμη Ευρώπη, που βγήκε το 2020, στην οποία έχει μεταφραστεί και ελληνικά και είχα την τιμή να προεδρεύσω σε ευρωπαϊκό επίπεδο μαζί με τον Δανό Πρωθυπουργό, όπου μπαίνουν όλα αυτά τα ζητήματα που θέσαμε και μπορεί να αποτελέσει μια βάση προβληματισμού σε επόμενη συνάντηση για την διαμόρφωση μιας προοδευτικής ατζέντας και σε ευρωπαϊκό και σε ελληνικό επίπεδο. Αλλά όλοι που συμμετέχουμε σε αυτή την πρωτοβουλία έχουμε προβληματιστεί και έχουμε γράψει κτλ. Να υπάρξει ίσως μια πλατφόρμα που να μπορεί να καταθέσουμε αυτά που έχουμε γράψει σαν βάση προβληματισμού και να προγραμματίσουμε ίσως μια πιο εκτεταμένη συνδιάσκεψη σε δεύτερο επίπεδο, αφού λίγο κωδικοποιηθούν αυτά και όσα λεχθούν σήμερα σε ένα ενιαίο κείμενο. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λούκα, να πάμε στον κύριο Κατσαντώνη, τον Δημήτρη. Εξ αποστάσεως. Δεν είναι. Στον κύριο Κορκόλη. Ναι. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Έρχομαι σήμερα εδώ όχι ως άτομο, αλλά ως εκπρόσωπος μιας συλλογικότητας του Ινστιτούτου Εναλλακτικών Πολιτικών, με το διακριτικό τίτλο 1. Οπότε θα αναλώσω έτσι ένα μικρό μέρος του χρόνου μου, καταρχήν να συστήσω αυτή τη συλλογικότητα, σε όσους δεν την γνωρίζουν. Το 1 ιδρύθηκε το 2017. Πρωτοβουλία ήταν τότε του Γιάννη Δρακασάκη. Στην ουσία όμως λειτουργεί με τη βοήθεια πάρα πολλών νέων ανθρώπων έκτοτε. Σήμερα αριθμεί περίπου 1.000 μέλη, ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο. Αριθμεί περίπου 1.000 μέλη, έχει ένα διοικητικό συμβούλιο, εγώ είμαι γενικός διευθυντής του 1. Έχει ένα 50 μελές γνωμοδοτικό συμβούλιο πανεπιστημιακών, κυρίως εγνωσμένου κύρους. Έχει 3.000 παραλήπτες τους newsletter και έχει, και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό που έχει επιτευχθεί μέχρι σήμερα, περίπου 100 επιστημονικούς συνεργάτες, οι οποίοι εθελοντικά, χωρίς να αμείβονται δηλαδή, συνεισφέρουν στη δουλειά αυτής της, όπως αυτό αποκαλούμαστε, προοδευτικής δεξαμενής σκέψης. Το σημαντικότερο ίσως είναι να πω δύο κουβέντες γιατί φτιάχτηκε το 1 το 2017.
Και πολλά από αυτά που θα πω είναι φράσεις του 2017 και θα αξιολογήσετε εσείς τι σημαίνουν στη σημερινή συνθήκη. Διαπιστώσαμε το 2017 ότι υπήρχε πρόβλημα διατύπωσης τεκμηριωμένου, εναλλακτικού, προγραμματικού και ιδεολογικού λόγου. Απ' τη μία τα πολιτικά υποκείμενα που τότε ήταν κυρίαρχα είχαν προβλήματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ, για να το πω έτσι απλά, δεν ήταν επαρκώς προετοιμασμένος για να αναλάβει την εξουσία το 2015 και παρά τις προσπάθειες είχε πολύ μεγάλα ιδεολογικά και προγραμματικά κενά. Το είπε πριν και ο κύριος Τσέκος. Απ' την άλλη, η κυρίαρχη μέχρι τον ΣΥΡΙΖΑ αριστερά, το ΠΑΣΟΚ κεντροαριστερά, είχε προβλήματα στο πώς θα, όχι τόσο θα διατυπώσει ένα εναλλακτικό προγραμματικό λόγο, αλλά τι θα εφαρμόσει, τι θα υλοποιήσει. Υπάρχει το πρόβλημα που φάνηκε και στο εισηγητικό σημείωμα του σημερινού καλέσματος, γενικότερα της στροφής της σοσιαλδημοκρατίας προς άλλες κατευθύνσεις από αυτές που ιδρυτικά ή αξιακά από τις οποίες είχε κινήσει. Άρα εκεί βλέπαμε ένα πρόβλημα στο προγραμματικό και ιδεολογικό λόγο. Και θα έλεγα ότι το πρόβλημα εντοπίζεται, το είπαν και προηγούμενοι συνομιλητές, ίσως αυτό που είπε η Λούκα Κατσέλη το προσεγγίζει καλύτερα. Το πρόβλημα εμπιστοσύνης δεν είναι μόνο τι λέγαμε, αλλά είναι ότι ο κόσμος δεν μας πίστευε ότι αυτά που λέγαμε θα μπορούμε να τα εφαρμόσουμε και αυτά να είναι ορατά στην πραγματική ζωή. Για την ακρίβεια θα αναφέρω εδώ μια φετινή έρευνα του ΕΝΑ, η οποία μας απασχόλησε πολύ, ποιοτικών χαρακτηριστικών, στην κοινής γνώμης έρευνα, η οποία καταλήγει στο συμπέρασμα, ο τίτλος της έρευνας ήταν να δούμε το πώς εκφράζεται σήμερα στην κοινωνία και αν έχουν απήχηση ιδέες της ευρύτερης αριστεράς και του προοδευτικού λόγου. Λέγαμε το αριστερό ημισφαίριο στη σύγχρονη κοινωνία, έτσι, το κεντροαριστερό ημισφαίριο, το προοδευτικό ημισφαίριο. Εκεί λοιπόν διαπιστώνει κανείς ότι η κοινωνία δεν έχει εγκαταλείψει τις ιδέες και τις αξίες τις οποίες έχουμε νομίζω οι περισσότεροι στο μυαλό μας. Δηλαδή ότι ας πούμε δεν ενδιαφέρεται για τη δημόσια υγεία. Το πρόβλημα είναι ότι δεν πιστεύει εύκολα τις μεγάλες διακηρύξεις ότι κάποιος θα του κάνει ορατό το αποτέλεσμα ενός αποτελεσματικού δημόσιου συστήματος υγείας που δεν θα τον προσβάλλει ή θα του δίνει τις υπηρεσίες που πρέπει. Άρα η έρευνα αυτή έδειξε με όλους τους τρόπους ότι υπάρχει εκεί έξω μια κοινωνική, προοδευτική, ακόμα και μόλις πλειοψηφία, ή σημαντική ποσοτικά, που μπορεί εν δυνάμει να δώσει προοδευτική διακυβέρνηση, η οποία όμως δεν εκφράζεται, και εδώ είναι το άλλο πρόβλημα, ψάχνει πολιτική έκφραση. Δεν εκφράζεται από τα πολιτικά υποκείμενα όπως αυτή τη στιγμή εμφανίζονται να του προσφέρονται. Άρα εκεί υπάρχει ένα ζήτημα. Επομένως, ο προγραμματικός λόγος, για να γυρίσω πάλι και στην εισαγωγική ομιλία του κ. Τσέκου, και ο ιδεολογικός λόγος, η ιδεολογική και προγραμματική προετοιμασία είναι πολύ βασική και ως στοιχείο συνοχής αυτής της κοινωνικής πλειοψηφίας που κατέγραψα, γιατί αυτή έχει μεν αξίες, αλλά πρέπει να αποκτήσει μεγαλύτερη συνοχή, και προφανώς και ως προϋπόθεση μιας πολιτικής, μιας συνοχής στο πολιτικό υποκείμενο, στην διαμόρφωση του πολιτικού υποκειμένου. Θα μου πείτε, εδώ υπάρχει και το άλλο που θυμίζει λίγο η κότα κάνει το αυγό ή το αυγό την κότα. Θεωρητικά το πολιτικό υποκείμενο έπρεπε να φτιαχτεί, να εκφράσει κάποια συμφέροντα και να φτιάξει τον προγραμματικό λόγο. Ωστόσο, εδώ πρέπει ουσιαστικά να το δούμε αυτό σε μια δυναμική διαδικασία, όπου κάποιοι παίρνουν πρωτοβουλίες, διαμορφώνουν, συμβάλλουν στην δημιουργία του πολιτικού υποκειμένου υπό την προϋπόθεση του κοινού προγραμματικού λόγου της συνοχής. Αυτή κατεβαίνει προς τα κάτω, φτιάχνει το πολιτικό υποκείμενο και επεξεργάζεται περισσότερο κτλ. Αυτό δηλαδή που θεωρώ ότι ήδη από το 2017 είχαμε διαγνώσει, είναι ότι πρέπει να υπάρξει αυτός ο τεκμηριωμένος, εναλλακτικός, ρεαλιστικός, τολμηρός, με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά προγραμματικός λόγος. Αυτός δεν μπορεί να παραχθεί δυστυχώς έτσι όπως είναι σήμερα τα πολιτικά υποκείμενα εντός των κομμάτων, των κομματικών σχηματισμών, ή δεν μπορεί να παραχθεί σε επαρκές επίπεδο. Άρα πρέπει να υπάρξει ένας αστερισμός πρωτοβουλειών. Διάφοροι δηλαδή συμβάλλουν σε αυτόν τον προγραμματικό λόγο και στην συνομιλία των ανθρώπων, να συνομιλήσουν, να βρεθούν, να βρεθεί ο χώρος δηλαδή, και σε αυτό το πλαίσιο του αστερισμού το ένα βρήκε την έκφρασή του.
Αυτό λοιπόν, η λέξη αστερισμός αν θέλετε, είναι ίσως που περιγράφει καλύτερα και δένει και με αυτό που είπατε πριν για ένα hub πρωτοβουλειών. Έτσι. Τώρα, προφανώς εμείς στο ένα έχουμε και αυτό που να παίξει και η σημαντική πρωτοβουλία, δεν έχουμε μόνο στο μυαλό μας το να διατυπωθεί ο λόγος και σε ποιο επίπεδο, αυτό θα το δούμε. Έχουμε στο μυαλό μας και το να προκύψουν μέσα από αυτή τη διαδικασία και νέα άτομα, υποκείμενα, συλλογικότητες, στελέχη, δηλαδή να λειτουργήσει αυτό και σαν ένα, όπως λέμε στον αθλητισμό ή στο ποδόσφαιρο, ένα φυτόριο. Κυρίως νέων ανθρώπων. Άρα το έχουμε πολύ στο μυαλό μας το ένα και νομίζω ότι και εδώ πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Τώρα, και μπαίνω λίγο στην ουσία, χωρίς να μακρηγορήσω, προσπαθώντας όχι να πάρω θέση τόσο πολύ, ώστε να θέσω ερωτήματα, κυρίως να βοηθήσω στη μεθοδολογία της δουλειάς. Έτσι. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει να μας πιάσει η αγωνία ότι σε αυτό το επίπεδο, σε αυτή τη συνθήκη, πρέπει να μιλήσουμε επί παντός επιστητού και να έχουμε ένα, ας πούμε, προεκλογικό προγραμματικό κείμενο. Έτσι. Άλλωστε, νομίζω θα ήταν δύσκολο. Αλλά πρέπει τουλάχιστον να δούμε κεντρικά ζητήματα και να πάρουμε θέση. Και ποια είναι αυτά τα κεντρικά ζητήματα. Κατά την άποψή μου, το πρώτο ζήτημα είναι να πάρουμε μια σαφή θέση σε αυτό που λέγεται, που σχηματικά, ας πούμε, περιγράφεται από την εξής διαδικασία. Θα μιλήσω λίγο ως μηχανικός. Στον άξονα των Χ έχουμε το ζήτημα των ανισοτήτων, πόσο δηλαδή, πού τοποθετούμαστε σε σχέση με αυτό το ζήτημα. Υπόθηκαν πολλά πριν, συμφωνώ και εγώ, ότι είναι κυρίαρχο ζήτημα να πούμε ότι εμείς θα πρέπει να παλέψουμε τη μείωση των ανισοτήτων για πάρα πολλούς λόγους. Άρα πρέπει εκεί να έχουμε έτσι μια σταθερή γραμμή. Αυτός είναι ο άξονας των Χ και ο άξονας των Ψ είναι αυτό που λέμε ταυτοτικά ζητήματα και εδώ υπάρχει πολύ, πολύ μεγάλη δυσκολία. Δεν έχει απαντηθεί αυτό ούτε διεθνώς, από την διεθνή συζήτηση. Υπάρχουν σκέψεις. Δηλαδή, πώς αντιμετωπίζεις από τη μια συντηρητική συνθήκη αντιμεταναστευτική, όπου η ακροδεξιά παίζει πάνω σε αυτή. Τα ταυτοτικά ζητήματα είναι και τα ζητήματα, εννοείται, των δικαιωμάτων των μεταναστών, του ζητήματος μετανάστευσης κτλ. Όσο και των ατομικών δικαιωμάτων και πώς αυτά συγκρούονται πολλές φορές με συντηρητικά αντανακλαστικά. Δεν είναι καθόλου εύκολο, δηλαδή, το πώς ακριβώς παίρνεις θέση σε αυτά τα ζητήματα. Η ακροδεξιά, για να το πω έτσι, σε αυτό το σύστημα που είπα, όπου στον άξονα των Χ είναι τα ζητήματα τα οικονομικά, των ανισοτήτων κυρίως, και στον άξονα των Ψ τα ταυτοτικά, βγαίνει, αν θέλετε, από τα αριστερά στις παραδοσιακές αριστερές και αριστερές δυνάμεις και παίρνει, έστω επιφανειακά και λαϊκιστικά, αλλά θέση εναντίον της άμβλησης των ανισοτήτων, υπέρ της άμβλησης των ανισοτήτων, αλλά στα ταυτοτικά ζητήματα παίρνει εξαιρετικά συντηρητικές θέσεις. Να θυμίσω επίσης ότι είδαμε και το τελείως νεοτεριστικό στη Γερμανία με την διάσπαση του Die Linke και τους αυτοαποκαλούμενους συντηρητικούς αριστερούς, όπου παίρνουν αντιμεταναστευτικά θέματα. Άρα αυτό το ζήτημα είναι κυρίαρχο. Πρέπει να είμαστε απολύτως σαφείς σε ποιο τεταρτημόριο κατατάσσουμε τους εαυτούς μας και πώς ακριβώς το αιτιολογούμε αυτό. Επίσης, να πω με αφορμή αυτό, εμείς εδώ δεν έχουμε την υποχρέωση να το επεξεργαστούμε επικοινωνιακά αυτό που θα πούμε. Αυτό είναι ένα δεύτερο βήμα, το οποίο πιθανόν πρέπει να το κάνουμε σε κάποια φάση, για το πώς, αλλά καταρχήν πρέπει να συμφωνήσουμε σε αυτό που πρέπει να συμφωνήσουμε. Η μείωση των ανισοτήτων τώρα, και πάω στο επόμενο ζήτημα, προφανώς μαζί με άλλα ζητήματα αφορά τη δημοκρατία ως διακύβευμα πλέον. Στο ένα ετοιμάζουμε και ένα συνέδριο που λέμε για τα 50 χρόνια από την Τρίτη Ελληνική Δημοκρατία, το 1974. Λέμε 50 χρόνια η εποχή της δημοκρατίας και το μέλλον της. Το μέλλον είναι αβέβαιο της δημοκρατίας και διεθνώς. Η δημοκρατία συκοφαντείται, θεωρείται μη αποτελεσματικό σύστημα. Πώς την υπερασπίζεται κανείς? Και προφανώς τα ζητήματα που είπε και η Λουκατσέλη και άλλοι, ότι η δύναμη του κεφαλαίου, έτσι όπως έχει συγκεντρωθεί και όπως εκφράζεται, επηρεάζει την ίδια τη δημοκρατία, είναι ένα θέμα που πρέπει να βάλουμε. Εδώ, εντός του πλαισίου στο θέμα δημοκρατία, πρέπει να μιλήσουμε και για το ρόλο των πολιτικών υποκειμένων. Τι είναι σήμερα το κόμμα? Πώς πρέπει να είναι το κόμμα? Έχουμε φύγει από τη συνθήκη του παλιού συστήματος του μαζικού λαϊκού κόμματος, είτε του σοσιαλδημοκρατικού είτε του περισσότερου αριστερού, ενώ με την κομμουνιστική παράδοση κτλ.
Τρίτος τομέας. Το είπαν πολύ πριν, δεν θα πω παρά μόνο το εξής παραγωγικό μοντέλο. Ειδικά για την Ελλάδα, εμείς έχουμε φτάσει στο συμπέρασμα, πέρα από κάθε αμφιβολία, ότι η αιτία της χρεοκοπίας της χώρας η ουσιαστική αιτία ήταν το ελλειμματικό, το προβληματικό, το μη βιώσιμο παραγωγικό μοντέλο. Και όταν εδώ βάζω το παραγωγικό μοντέλο, βάζω όλες τις πλευρές, όχι μόνο σε ποιους τομείς θα επενδύσουμε. Θα πω 2 τομείς άλλους. Τι ρόλο παίζει το κράτος στο παραγωγικό μοντέλο. Εδώ προσπαθούμε σαν ένα να προσεγγίσουμε, να μεταφέρουμε την διεθνή ιδέα του αναπτυξιακού κράτους, που εκφράζεται με πολλούς και με τη Ματσουκάτο το δείχνει πώς αυτό λειτουργεί και στο πλαίσιο της δυτικής οικονομίας, π.χ. της αμερικάνικης οικονομίας, αλλά και στο πλαίσιο της εμπειρίας από τα ανατολικά κράτη, την Κορέα, την Ιαπωνία κτλ. Πώς μπορούμε λοιπόν να φέρουμε αυτή την ιδέα και να την εντάξουμε στην ελληνική πραγματικότητα, άρα το ρόλο του κράτους στο παραγωγικό σύστημα και αλλού βέβαια. Και τα παραγωγικά υποκείμενα. Μιλάμε για παραγωγικό μοντέλο, αλλά νομίζω το πιο δύσκολο ζήτημα είναι να πούμε, ωραία, αυτό το παραγωγικό μοντέλο που έχουμε σήμερα λειτουργεί όπως λειτουργεί, γιατί κάποιοι το στηρίζουν. Κάποιοι επιχειρηματίες, πολιτικές δυνάμεις κτλ. Κάποιοι επιβιώνουν οικονομικά, να το πω έτσι εντός εισαγωγικών, το επιβιώνουν, κάνοντας αυτό που κάνουν. Με ποιους θα πάμε να κάνουμε κάτι άλλο? Αυτό είναι πολύ σοβαρό ζήτημα. Κάποιοι θα πρέπει να δυσαρεστηθούν ή κάποιοι θα πρέπει να σταματήσουν να έχουν, το λέμε τώρα τελευταία, υπερκέρδη, εύκολα κέρδη, ουρανοκατέβατα κέρδη, να παρασιτούν, θα έλεγα εγώ, έναντι των υπολείπων. Και εδώ είναι πολύ βασικό ζήτημα. Αλλά τρίτο κομμάτι, ως επικεφαλίδα στην προσπάθειά μου να μοντελοποιήσω λίγο τη συζήτηση, να οργανώσω ότι το διάλογο είναι παραγωγικό μοντέλο, παραγωγικά υποκείμενα και ρόλος του κράτους. Τέταρτη ενότητα, θα έβαζα τις παγκόσμιες προκλήσεις με κυρίαρχη την κλιματική συνθήκη. Αλλάζει τα πάντα. Πρέπει να δούμε δηλαδή πώς αυτή η συνθήκη μπορεί να ενσωματωθεί μέσα σε αυτούς τους προβληματισμούς που είπαμε παραπάνω, και της δημοκρατίας και των ανισοτήτων και του παραγωγικού μοντέλου στην ελληνική πραγματικότητα. Εγώ νομίζω ότι αυτό που περιέγραψε προηγούμενος συνομιλητής ως σοκ που έχουμε πάθει όλοι από αυτό που βλέπουμε δίπλα μας, δηλαδή ακόμα και ο τρόπος ζωής μας θα αλλάξει. Η πιθανότητα να μην βγαίνουμε τα καλοκαίρια, να μην τα ζούμε οι νέες γενιές όπως τα ζήσαμε εμείς, οι λίγο παλιότεροι. Και πολλά άλλα. Η ψηφιακή συνθήκη, οι νέες τεχνολογίες κλπ. Άρα βάζω ένα τέτοιο κεφάλαιο το οποίο πρέπει να δούμε πώς το ενσωματώνουμε στον προγραμματικό και ιδεολογικό μας λόγο. Οι συνθήκες εργασίας, στο ένα έχουμε προσπαθήσει να δουλέψουμε, έστω και πειραματικά, χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη. Αυτή τη στιγμή, για να γράψεις μια εργασία ή ένα άρθρο, θα μπορούσε κανείς να το γράψει συνομιλώντας με το ChatGPT. Αν δεν πάρει κανείς και το εμπορικό, όχι αυτό που διατίθεται ελεύθερα, θα δείτε ότι είναι εκπληκτικός ο τρόπος που αλλάζει την εργασία. Άρα, ήμουνα σε ένα συνέδριο που βλέπαμε τους Κινέζους να λένε ότι στο σχολείο, ακόμα και στο επίπεδο του δημοτικού, ενθαρρύνουν τα παιδιά να γράφουν τις εργασίες τους χρησιμοποιώντας το ChatGPT, αλλά έχουν αναπτύξει αλγόριθμους για να προσπαθούν να πείσουν τα παιδιά πώς να αξιοποιούν την πληροφορία που παίρνουν από το ChatGPT, πώς να την ελέγχουν, πώς να την μεταβάλουν, πώς να γίνονται περισσότεροι από αυτή και να την επανατοποθετούν στη δημόσια συζήτηση και στις εργασίες τους. Και τέλος, τελευταίο άξονα που θα έβαζα είναι η περιφερειακή και παγκόσμια ασφάλεια σε μια εποχή περιφερειοποίησης, παγκοσμιοποίησης και ανταγωνισμών, ή, να το πω λίγο επιτοθετικότερο, το αίτημα για την ειρήνη. Δεν μπορούμε νομίζω να είμαστε προοδευτικοί άνθρωποι αν απλά, πάλι υπόθηκε πριν, ακολουθήσουμε ας πούμε την κυρίαρχη τάση που συστήνει πολεμικές οικονομίες και πολεμική προετοιμασία. Και εδώ δύσκολο ζήτημα. Λοιπόν, όλα αυτά τα ζητήματα είναι πολύ δύσκολα. Είναι μια προσπάθεια να οργανωθεί, τίποτα παραπάνω. Νομίζω δηλαδή το πρώτο δύσκολο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να μοντελοποιήσουμε λίγο τη δουλειά μας και να την κατανείμουμε με κάποιο τρόπο. Και βέβαια είναι εφικτό και ευκταίο να καλέσουμε όσο δυνατόν περισσότερους σε αυτή την προσπάθεια με αυτές τις σκέψεις. Ευχαριστώ πολύ πάλι για την πρόσκληση και καλή συνέχεια να έχουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς τον κύριο Μαργαρίτη. Θα είμαι σύντομος
και τηλεγραφικός, διότι μου δόθηκε χθες να πω μερικά πράγματα, η δυνατότητα χαιρετίζοντας εκ μέρους της Ανατολικής Αριστεράς. Συμφώνησα χθες με αυτά που είπε και ο Τσέκος και ο Χλωμούδης και νομίζω ότι και η συζήτηση όπως εξελίσσεται έχει πολύ μεγάλο βαθμό σύγκλησης. Πολύ μεγάλο. Οπότε επιτρέψτε μου, επειδή το πάθος μου είναι η επικοινωνιακή πλευρά, να προσπαθήσω να συνοψίσω από τη δική μου σκοπιά λίγο περισσότερο επικοινωνιακά ποια είναι τα θέματα που πρέπει να βάλουμε μπροστά. Θα τα πω με 3 τίτλους. Γενικά, επαναλαμβάνω, θα είμαι συνοπτικός και τηλεγραφικός. Άρα, μπορεί κάποια πράγματα να εμφανούν και λίγο σχηματικά. Τα 3 πράγματα που βάζω στο τραπέζι είναι συντονισμός των σοσιαλιστών στην Ευρώπη. Το δεύτερο, αναδιανομή εισοδήματος. Και τρίτον, ανοιχτή δημοκρατία. Εξηγούμε γρήγορα. Νομίζω ότι είμαστε σε μια εποχή που δικαιώνεται ο Τρότσκι και ξαναπεθαίνει ο Στάλιν. Ο σοσιαλισμός σε μια μόνη χώρα δεν μπορεί να υπάρξει και όλα αυτά που συζητάμε σε μια μόνη χώρα, ενώ και τα πιο προωθημένα αιτήματα που μπήκαν εδώ στην κουβέντα, δεν μπορούν να υλοποιηθούν. Αντίθετα, ο Τρότσκι, όταν λέει για την Παγκόσμια Επανάσταση και τον χλεβάζαμε, είχε ένα μεγάλο δίκιο όταν έβαζε το ζήτημα της εναρμόνισης των πραγμάτων. Υπενθυμίζω ότι μεγάλες νίκες σοσιαλδημοκρατίας στην Ευρώπη γίναν την εποχή Παπανδρέου, Μιτεράν, Σοάρες, δηλαδή όταν υπήρχε μια μεγάλη σοσιαλδημοκρατική κυριαρχία στην Ευρώπη. Ενώ τώρα έχουμε μια βαρβάτη νεοφιλελεύθερη. Και το λέω αυτό για το συντονισμό των σοσιαλιστών, γιατί πρέπει να βρούμε κοινό βηματισμό. Δεν είναι το ίδιο ο Σόλτς που συντρίβεται με το Σάντσεθ που έχει εξασφαλίσει κατώτατο εισόδημα. Δεν είναι η ίδια η Δανέζικη σοσιαλδημοκρατία με ορισμένες αντιμεταναστευτικές πολιτικές με τον Ολιβιέ Φορ και τον Ραφαήλ Γλιξμάν που πρωτοστατούν στο λαϊκό μέτωπο. Άρα πρέπει να βρεθούν εδώ εναρμονίσεις. Και μια εναρμόνιση που κάνουν οι σοσιαλιστές και για μένα είναι λάθος, για να συζητάμε όλα αυτά και να σταματάνε για το πώς θα βγουν παρακάτω, είναι η υποστήριξη του Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν. Τι συζητάμε. Τι συζητάμε τώρα εδώ. Και πέφτουν ιδέες και δώστα και κάνε και ράνε και Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν στο τιμόνι με τον κύριο Φάιζερ και όλα αυτά τα παιχνίδια. Άρα χωρίς μια σοβαρή πορεία των σοσιαλιστών στην οποία και το Πασόκ κίνημα αλλαγής δεν πηγαίνει σαν παρατηρητής, πρέπει να βάζει ζητήματα. Όλα αυτά που λέμε είναι έκθεση ιδεών. Αυτή είναι η πρώτη μου ιδέα. Δεύτερο, αναδιανομή εισοδήματος. Πρέπει να μπει στο επίκεντρο. Πρέπει να μπει στο επίκεντρο. Θα το πω λίγο χοντροκομμένα. Γι' αυτό θα λέω λίγο σχηματικά, μην παρεξηγηθώ. Να ξαναγυρίσουμε στην παλιά σοσιαλδημοκρατία, γιατί η νέα σοσιαλδημοκρατία, τον Μπλερ Στρέντερ, μας είπε να ανταλλάξουμε και στο τέλος τα ξεχάσαμε. Και έτσι τα αιτήματα τα σοσιαλιστικά μείναν σε ναφθαλίνη στο ντουλάπι. Η αναδιανομή εισοδήματος είναι το πρώτο ζήτημα που πρέπει να μπει. Όλα τα άλλα είναι δεύτερα. Και η αναδιανομή εισοδήματος, δηλαδή το θέμα των κοινωνικών ανισοτήτων, τα τέμνει όλα. Πάμε. Κλιματική κρίση. Ευχαριστώ πολύ από πράσινο καπιταλισμό που θα μας πήξουν με το ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και ο κάθε φτωχός δεν θα μπορεί να έχει αυτοκίνητο, γιατί για να πάρει το ηλεκτρικό δεν θα κάνει το δικό του. Δεν θα το πάρω. Συν πολλά κόλπα του πράσινου καπιταλισμού, γιατί είναι μάγκας ο καπιταλισμός και εξυγχρονίζεται και μπράβο του. Στο τέλος θα είναι προϊόντα τα οποία θα δημιουργούν σοβαρό πρόβλημα στις χαμηλές κοινωνικές τάξεις. Και θα συκοφαντήσουν και την έννοια των κλιματικών προϋποθέσεων. Τεχνητή νοημοσύνη. Αν έχουμε ένα ψηφιακό καπιταλισμό, σας παραπέμπω στην ταινία του Ken Loach και στη δυσκολία των ανθρώπων της τρίτης ηλικίας και του αποκλεισμού στο εγώ Daniel Blake, που ήρθαν φάτσα με τον ψηφιακό καπιταλισμό. Από άγνοια, από δυσκολίες. Για να μην πω όλα αυτά που υπόθηκαν για τη συγκέντρωση πλούτου, ένα παράδειγμα, το είπα και χθες, το ξαναλέω, τι συζητάμε. Συζητάμε δηλαδή για το φορολογικό στην Ελλάδα και πώς θα φορολογηθούμε και τι μέτρα θα πάρουμε, και οι μάγκες τα βγάζουν στις offshore και στις παράκτιες εταιρείες. Συζητήστε κορόιδα για το φορολογικό και εμείς που έχουμε λεφτά έξω. Και τι νόημα είναι να συζητάμε για αυτά όταν οι τράπεζες έχουν 4,5 δις κέρδη για το 24, 1,8 δις από τις προμήθειες συναλλαγών για το 23, μοιράζαν τα μπόνους, συζητήστε για το φορολογικό. Να λοιπόν, για το θέμα των ανισοτήτων είναι κεντρικό. Τρίτο και τελευταίο, για να είμαι συνεπής και να κλείσω ότι δεν φλιάρισε. Ζήτημα ανοιχτής δημοκρατίας. Ήμουν από τους πιο φανατικούς οπαδούς των μέτρων για την πανδημία και του lockdown. Έδωσα σκληρές μάχες ενάντια στον αριστερισμό. Και δεν έκανα λάθος. Και μάλιστα είχα πει ότι και οι απόψεις του Αγκάμπεν που είχαν διακινηθεί εκείνη την εποχή ήταν λάθος.
διότι έπρεπε να προστατεύσουμε τον πληθυσμό. Αλλά όμως, τώρα βλέπουμε ότι έχουμε μια κοινωνία της επιτήρησης. Διαβάζω ένα βιβλίο που λέγεται «Η Αθέατη», λογοτεχνικό είναι, από τις εκδόσεις Πόλης. Αλέντα Ναζιό λέγεται ο συγγραφέας. Είναι επιστημονική φαντασία, με αυτό θα τελειώσω. Και περιγράφει πώς θα ζήσουμε. Ο ψηφιακός μας έλεγχος, η επιτήρησή μας, στο βιβλίο, στο λογοτεχνείο, κάθε άνθρωπος πια θα έχει ένα δαχτυλίδι. Τώρα έχουμε το κινητό, αλλά το κινητό μπορεί να το ξεχάσεις. Ένα δαχτυλίδι. Με βάση το οποίο θα κινούμαστε. Τυπικά αυτό θα γίνεται για την ασφάλειά μας. Για να μας βρίσκουν, για να προστατευόμαστε, για να έχουμε γρήγορη βοήθεια, αν μας την πέσει κανένας να μας χτυπήσει κτλ. Αυτό όμως το δαχτυλίδι είναι η απόλυτη επιτήρηση. Και στην περιγραφή που κάνει στους αθέατους ο συγγραφέας, περιγράφει μια κοινωνία όπου τα ριζοσπαστικά κινήματα αρνούνται το δαχτυλίδι και τους κυνηγάνε να τους βάλουν το δαχτυλίδι. Αφήστε, και να πω και αυτό, που με έκανε εντύπωση ακόμα, είναι μεγάλο βιβλίο, 700 σελίδες, δεν ξέρω να το τελειώσω, που γράφει το εξής, ότι οι δήμοι θα τους παίρνουν οι εταιρείες. Δηλαδή φεύγει το κράτος από τους δήμους, σιγά σιγά. Και τους παίρνουν η Orange, ξέρω εγώ, η Warner Bros. Κτλ. Οι κάτοικοι θα έχουν 3 πακέτα. Το premium, το standard κτλ. Αυτοί που είναι ευκατάστατοι και θα πάρουν το μεγάλο πακέτο, στις μεσαίες ώρες 2 με 4 και 8 με 10 που έχει μεγάλη κίνηση των αυτοκινήτων γιατί φεύγουν από τις δουλειές τους, θα μπορούν να κυκλοφορούν. Γιατί έχουν το καλό πακέτο. Οι αδύναμοι σε αυτές τις ώρες δεν θα μπορούν να κυκλοφορούν. Είναι ένας δακτυλίου δηλαδή, στο δακτύλιο να το πούμε. Ότι 2-4 που σχολάς, αφού έχεις το premium πακέτο, πας παντού. Αν είσαι φτωχός και έχεις πάρει το μικρότερο πακέτο, αυτές τις ώρες δεν μπορεί να κυκλοφορείς για να κυκλοφορούν γρήγορα οι φραγκάτοι. Επομένως, το ζήτημα της ανοιχτής δημοκρατίας ξαναμπαίνει. Ξαναμπαίνει. Και πρέπει να το δούμε. Διότι στο όνομα, εδώ έχω μια μικρή διαφωνία. Συμφωνώ και εγώ το θέμα της ασφάλειας με τον Καμίνη. Κερδίσαμε το Δήμο με το σύνθημα δικαίωμα είναι η ασφάλεια στη ζωή. Συμφωνώ. Και πράγματι η αριστερά δεν πρέπει να το αφήσει στη δεξιά. Προσέξτε όμως κάτι και με αυτό τελείωσα. Εάν παίξουμε στην ατζέντα της άλλης πλευράς, γκολ θα τρώμε εμείς. Γιατί στο τέλος της ημέρας ασφάλεια είναι στην δημοκρατία. Τέλος, δεν υπάρχει άλλη. Στο τέλος της ημέρας. Η καλύτερη ασφάλεια είναι η πολλή αστυνομία. Την ατζέντα αυτή την έχουν οι άλλοι. Αν παίξουμε στα θέματα εργασία, δικαιώματα, ανοιχτή κοινωνία, η ατζέντα είναι δική μας. Διαλέγουμε δηλαδή σε ποιο γήπεδο θα δώσουμε το μάτς. Αν το παίξουμε στον Μπερναμπέου, χάσαμε. Αν παίξουμε στο ΆΚΑ, κερδίσαμε. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να έρθει ο κύριος Παπατόλιας. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρωτοβουλία και για την πρόσκληση. Μετά από αυτή την αμιγώς ιδεολογικοπολιτική τοποθέτηση του Θόδωρου, με πολλά οραματικά στοιχεία, επιτρέψτε μου να σας προσγειώσω σε πιο έτσι, θεματικά αντιμετωπισμένα, εξειδικευμένα ζητήματα, πρωτίστως γιατί δεν εκπροσωπώ εδώ μόνο τον εαυτό μου, αλλά και εγώ με τη σειρά μου, όπως είπε και ο Τάκης ο Κορκολής, μια συλλογικότητα, ένα φορέα, ένα επιστημονικό κοινωνικό φορέα, το Διοικητικό Επιμελητήριο, το οποίο φιλοξενεί, το οποίο εκφράζει και εκπροσωπεί ένα μεγάλο αριθμό, μια μεγάλη ομάδα πολιτικών και διοικητικών επιστημόνων, στον κορμό θα λέγαμε της λειτουργίας της δημόσιας διοίκησης κοντά στα 1500 μέλη, που έχουν επεξεργαστεί συγκεκριμένες προτάσεις, ιδέες, άξονες για το ζήτημα της μεταρρύθμισης της διοίκησης, που παραπέμπει βεβαίως στο μεγάλο οραματικό κεντρικό ζήτημα, πολιτικά κεντρικό ζήτημα της ριζικής αλλαγής του κράτους. Ένα ζήτημα το οποίο πολύ συχνά έχει φέρει σε αμηχανία τον προοδευτικό χώρο, είτε πρόκειται για την παλαιοκομμουνιστική αριστερά, είτε για την πιο σύγχρονη ριζοσπαστική αριστερά. Πάντα παίζαμε ανάμεσα στις τοποθετήσεις το κράτος εργαλείο των κυρίαρχων τάξεων ή το κράτος ιδεολογικοπολιτική συμπίκνωση, συνάρθρωση ιδεολογικών και κατασταλτικών μηχανισμών. Αλλά όταν ερχόταν η ώρα να μιλήσουμε για συγκεκριμένες πολιτικές, όπου το κράτος με τους θεσμούς του, με τις πρακτικές του, όχι μόνο με το αμιγώς πολιτικό, αλλά και το άλλο οργανωτικό κομμάτι, θα εξυπηρετούσε τις ανάγκες της κοινωνίας, εκεί φάνηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτή η προγραμματική ένδυα που εντοπίσαμε και στο ζήτημα της διακυβέρνησης, ή για πρώτη, για δεύτερη, για τρίτη φορά αριστερά στη χώρα, πάντως εντοπίσαμε μεγάλα ελλείμματα.
Η πρωτοβουλία σας είναι αξιέπαινη σε ό,τι αφορά το ζήτημα της προγραμματικής αποσαφήνισης του πλαισίου δράσης του προοδευτικού χώρου και για έναν επιπλέον λόγο, γιατί προσφέρει ελευθερίες σε ανθρώπους που δεν θα ήθελαν με τίποτε να εμπλακούν σε αυτό το θέατρο του παραλόγου, σε αυτό το πλαίσιο, να το πω έτσι πιο κομψά, των πολιτικών αντιδικαιών, της αντιπαράθεσης αυτής που μένεται και η οποία μόνο προγραμματικά χαρακτηριστικά δυστυχώς δεν έχει. Να μην ξαναπώ την παροιμία πάλι για το κάρο και για το άλογο, αλλά είναι πεντακάθαρο ότι χωρίς ένα σαφές προγραμματικό πλαίσιο, όχι γενικά και αόριστο όπως είπε και η Λούκα η Κατσέλη, αλλά ένα πλαίσιο το οποίο θα καταλήγει, θα απολύγει μάλλον σε βιώσιμες, συγκεκριμένες, έστω σε γενικές γραμμές, δημόσιες πολιτικές που θα μπορούν να χαρακτηρίζουν ένα χώρο. Εκεί κάνουμε και μια προσπάθεια στο διοικητικό επιμελητήριο πάνω στα ζητήματα του κράτους, γιατί η μεταρρύθμιση του κράτους, η μεταρρύθμιση της δημόσιας διοίκησης έχει πέρα από πολιτικό πρόσημο πολλές άλλες όψεις, μια οργανωτική, μια χωρική, μια αξιακή, μια τεχνολογική. Πρέπει να τις καταφέρουμε να τις συναρθρώσουμε, αλλά ο τρόπος που υποστηρίζει κανείς την αλλαγή του κράτους δείχνει πολύ συχνά και σε ποιο πεδίο πολιτικό εντάσσεται, ποιες συμμαχίες θέλει να ακολουθήσει και ποιο μοντέλο ηγεσίας μπορεί να υπηρετήσει. Άρα, και θέλω να κλείσω με αυτό, γιατί θεωρώ ότι η σημερινή συζήτηση έχει ένα χαρακτήρα διαδικαστικό, οργανωτικό. Θέλει να βάλει τις αρχές, τις διαδικασίες και τους κανόνες με τους οποίους θα ακολουθήσουμε θα δρομολογήσουμε αυτή την προγραμματική συζήτηση, και όσο περνάει από το χέρι μας να στρέψουμε και την πολιτική αντιδικία σε πιο γόνιμες κατευθύνσεις και όχι σαν αυτές που έχουμε δει να κυριαρχούν σήμερα. Είμαστε επομένως πρόθυμοι μέσα στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα να συμμετέχουμε σε αυτές τις διαδικασίες και να παρουσιάσουμε τις δικές μας αναζητήσεις που έχουν καταλήξει σε ένα πλαίσιο δημόσιων πολιτικών, για αυτό που λέμε διοικητική μεταρρύθμιση. Περιμένουμε από εσάς τα επόμενα βήματα για να συμμετάσχουμε είτε με προγραμματικά κείμενα, είτε σε ανοιχτές εκδηλώσεις ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο κρίνεται πρόσφορο ότι θα είναι χρήσιμη πολύτιμη συνεισφορά μας. Σας ευχαριστούμε και πάλι θερμά. Ευχαριστούμε. Να πάμε στον κύριο Πασά εξ αποστάσεως. Ναι. Κύριος Πασάς εξ αποστάσεως. Πασάς. Ναι, ακούτε. Ναι, ακούμε. Ναι, δεν ζήτησα το λόγο, αφού μου το δίνετε μια γρήγορη σκέψη. Καταρχήν ευχαριστώ για την πρόσκληση και συμμετέχω πλήρως στην προσπάθεια. Χωρίς να έχω προετοιμαστεί να μιλήσω, μια σκέψη. Ακούω συνέχεια μεταρρύθμιση του κράτους, μεταρρύθμιση στο πλαίσιο μιας πολιτικής διαφάνειας, δημοκρατίας και συμμετοχής. Το ερώτημά μου είναι απλό. Ποιο είναι το κράτος? Γιατί μιλάμε για κράτος και όχι για δημόσια εξουσία? Άκουσα τον κύριο Μαργαρίτη που είπε πολύ σωστά, διαπίστωσε ορισμένα πράγματα. Όταν μιλάμε σήμερα για το κράτος δεν μπορούμε να το ξεχωρίζουμε και με τον ίδιο τρόπο από τα επίπεδα άσκησης της δημόσιας εξουσίας πέραν της εθνικής. Και θα πρέπει να μας απασχολεί εντονότατα η σχέση του κράτους ως βαθμίδα άσκησης της δημόσιας εξουσίας με τις άλλες και δι' την ευρωπαϊκή. Δεν μπορώ να φανταστώ, άκουσα τον φίλο μου προηγουμένως να μιλάει για τη διοικητική μεταρρύθμιση. Δεν μπορώ να φανταστώ διοικητική μεταρρύθμιση που δεν λαμβάνει υπόψη της το πλαίσιο στο οποίο καλείται να ασκήσει τις αρμοδιότητες της η διοίκηση ως μέρος του ενωσιακού δημόσιου και διοικητικού χώρου. Θέλω λοιπόν και στην προοπτική, επειδή είμαστε κάποιοι που θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή
η Ευρωπαϊκή Ένωση περνάει μία φάση εδώ και 20 χρόνια εκτροπής, θα έλεγα διακυβερνητικής, δεν θέλω να το εξηγήσω παραπάνω, και το ζητούμενο για την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το πρόβλημα της δημοκρατίας. Διαβάζουμε διάφορους φορείς να παράγουν πολιτικές προτάσεις, να γίνει αυτό, εκείνο, το άλλο, και το ερώτημά μου συνήθως είναι σε ποιους το απευθύνουμε. Αν το απευθύνουμε στη σημερινή διάταξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτή είναι όμηρος του Όρμπαν, όμηρος ορισμένων διαδικασιών που θυμίζουν και μετατρέπουν την Ευρωπαϊκή Ένωση στην περίφημη φάρμα των ζώων, όπου, όπως ξέρετε, όλα τα ζώα είναι ίσα, αλλά κάποια είναι πιο ίσα από τα άλλα. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι προχωρώντας θα πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε για δημόσια εξουσία, την οποία θα θέλαμε παρεμβατική σε όλα τα επίπεδα που αυτή εμφανίζεται, για να μπορέσουμε να έχουμε μια ελπίδα να συναντήσουμε μια άλλη οργάνωση της τοπικής, ευρωπαϊκής και διεθνούς κοινωνίας. Αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι. Να πάμε τώρα στον κύριο Σιακαντάρη. Εξ αποστάσεως. Ακούγομαι, υποθέτω, έτσι δεν είναι? Γεια σας. Ακούγομαι? Ακούγομαι? Ναι, ακούγεσαι. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις κινήσεις πολιτών για την σοσιαλδημοκρατία, για την πρόσκληση. Παρακολούθησα και χτες την δική τους συνάντηση, που ήταν πάρα πολύ παραγωγική. Παρακολούθησα για την έρευνα την οποία παρουσίασε ο Χάλαρης και δείχνει πάρα πολλά σημαντικά στοιχεία, και ενδεχομένως δείχνει και την ασάφεια που επικρατεί στους χώρους μας γύρω από το τι είναι σοσιαλδημοκρατία. Δεν θα μείνω σε αυτό όμως τώρα. Δεν θα προσπαθήσω να αποφύγω την θεωρητικολογία και θα μπω λίγο σε ζητήματα της στιγμής που ζούμε. Φανταστείτε λοιπόν πριν 2 χρόνια, αν σας έλεγε κάποιος ότι η Νέα Δημοκρατία θα ήταν στο 22%, 23, 24, 25 πόσο είναι, και εκλογικά στο 27%, και τα άλλα 2 κόμματα, το ένα θα βολόντανε μεταξύ 12 και 13% και το άλλο, ο ΣΥΡΙΖΑ, θα είχε πάει κάτω από το διψήφιο αριθμό. Δεν θα το πιστεύατε. Και θα θεωρούσατε ότι υπερβάλλει. Τι συμβαίνει όμως? Και παρόλη αυτή τη φθορά της Νέας Δημοκρατίας, έχουμε και στην Ελλάδα πλέον την κατάρρευση αυτού που ονομάζεται χώρος της σοσιαλδημοκρατίας, της κεντροαριστεράς κτλ. Είναι απλό το πράγμα. Είναι ό,τι συμβαίνει και στην Ευρώπη. Ο χώρος της κεντροαριστεράς και της σοσιαλδημοκρατίας δεν έχει διαφορετική πρόταση από το χώρο της κεντροδεξιάς για την κοινωνία. Η κυρία Κατσέλη είπε προηγουμένως για τη μεγάλη δύναμη των εταιριών. Θέμα το οποίο πολλοί εξημών έχουν θίξει πολλές φορές. Ο Θόδωρος μίλησε για τους αθέατους, ο Θόδωρος ο Μαργαρίτης μίλησε για τους αθέατους προηγουμένως. Θα σας πάρω κι εγώ λίγο στο χώρο της τέχνης. Θυμόσαστε ένα έργο, ή αν έχετε δει ένα έργο του 1976, του Σίντλεϊ Λιούμεν. Είναι το δίκτυο. Εκεί ένας παρουσιαστής τύπου τηλεευαγγελιστή απευθύνεται στο κοινό του, αρχίζει να το βρίζει, να το απαξιώνει, να το θεωρεί ότι κανείς από αυτούς δεν μπορεί να κάνει τίποτα, γιατί ο μοναδικός που μπορεί να κάνει κάτι πλέον στη δημοκρατία της Αμερικής είναι οι μεγάλες εταιρείες. Αρχίζει να τις απαριθμεί. Λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος χάνει τη δουλειά του. Κάνει τη δουλειά του, όχι για κανένα άλλο λόγο. Όχι γιατί στο δίκτυο, στη τηλεόραση, στο τηλεοπτικό σταθμό τον οποίο δούλευε, δεν συμφωνούσαν ή συμφωνούσαν με αυτά που έλεγε. Αδιάφορα ήταν αυτό. Γιατί έχασε την θεαματικότητα η εκπομπή. Ο κόσμος δεν ήθελε να ακούσει άσχημα λόγια για αυτόν.
Ο κόσμος δεν ήθελε να ακούσει κακές ειδήσεις. Ήθελε να ακούει μόνο καλές ειδήσεις. Όσο έλεγε καλές ειδήσεις, ο τηλεευαγγελιστής, τηλεπαρουσιαστής, ήταν όλα καλά, καλώς καμπωμένα. Και τηλεθεαματικότητα ήταν τεράστια. Όταν όμως έπαψε να έχει καλές ειδήσεις αυτός ο άνθρωπος, έχασε και τη δουλειά του και οδηγήθηκε, αν θυμάμαι καλά, και στην αυτοκτονία. Τι θέλω να πω με αυτό? Η σοσιαλδημοκρατία πλέον, έχοντας ξεπεράσει πλέον, έχοντας ξεφύγει από το πλαίσιο των εθνικών πολιτικών, όπου μπορούσε να ασκήσει πραγματικές πολιτικές, και έχοντας οδηγηθεί στην παγκοσμιοποίηση ολόκληρος ο κόσμος, αδυνατεί να διαμορφώσει διαφορετική πρόταση. Μία είναι η πρόταση. Δεν εννοώ αν υπάρχουν διαφορετικές πολιτικά κόμματα, εννοώ ποια είναι η πρόταση. Η πρόταση είναι: συσσωρεύστε πλούτο στα ψηλά και αυτό σιγά σιγά θα κατέβει προς τα κάτω. Ό,τι κατέβει από αυτόν τον πλούτο. Αλλά εδώ υπάρχει διαφορά μεταξύ κέντρο αριστεράς και κέντρο δεξιάς. Η κέντρο δεξιά, η σοσιαλδημοκρατία, όπως θέλετε να την πούμε, λέει το εξής: αυτό θα το κάνει η αγορά όμως. Να η πρόταση Μητσοτάκη. Η σοσιαλδημοκρατία λέει αυτό θα το κάνει το κράτος. Στην Ελλάδα δεν το έχουμε αυτό. Στην Ελλάδα δυστυχώς όλοι οι πολιτικοί σχηματισμοί, είτε εξ αριστερών είτε εκ δεξιών, ουσιαστικά αποδέχονται την πρόταση Μητσοτάκη, συσσόρευση πλούτου στα ψηλά και από εκεί και πέρα ό,τι ήθελε προκύψει για τα χαμηλά. Να γιατί είναι αναγκαίες και απαραίτητες τέτοιες συζητήσεις σαν αυτές που όχι μόνο φέτος αλλά και πέρσι, αν θυμάμαι καλά, και πρόπερσι είχαν οργανώσει οι κινήσεις πολιτών για την σοσιαλδημοκρατία. Γιατί πρέπει να ξανασυζητήσουμε τα βασικά μας στοιχεία. Και θα αναφερθώ σε 3 μόνο στοιχεία τα οποία προδίδουν το πώς έχει συρθεί η σοσιαλδημοκρατική πρόταση το να ταυτιστεί. Προσοχή, δεν μιλάω για νεοφιλελευθερισμό, αυτά κατά τη γνώμη μου είναι λίγο τραβηγμένα. Μιλάω όμως, έχει συρθεί στο να έχει οδηγηθεί το να έχει σε πολλά πράγματα ίδιες προτάσεις με την κεντροδεξιά. Να σας πω το εξής. Θα αναφερθώ σε 3 υποχωρήσεις. Πρώτη υποχώρηση. Ποιο ήταν το κλασικό στοιχείο της παραδοσιακής σοσιαλδημοκρατίας? Εντός του έθνους κράτους, επαναλαμβάνω, γιατί τώρα είναι μεγάλο το πρόβλημα. Που έχουμε οδηγηθεί στην παγκοσμιοποίηση της οικονομίας, αλλά όχι όμως και στην παγκοσμιοποίηση της πολιτικής. Ήτανε το πρώτα ενισχύω την εργασία και το κράτος πρόνοιας και αυτό αποτελεί τη βάση για την ανάπτυξη της παραγωγής. Εδώ ακόμα πιστεύουμε, έχει επικρατήσει ο μύθος ότι η σοσιαλδημοκρατία έλεγε πρώτα θα κάνω παραγωγή, θα περιμένω να φτιάξω την παραγωγή και μόλις φτιάξω την παραγωγή θα την αναδιανέμω μέσω των μηχανισμών του κράτους. Όχι. Η ουσία ήταν διαφορετική. Να μια υποχώρηση η οποία μπορεί να μην φαίνεται, μπορεί να φαίνεται θεωρητικής φύσης, είναι όμως πάρα πολύ πρακτικής σημασίας και είναι μια διαφοροποίηση η οποία θα έπρεπε να ληφθεί υπόψη στα προγράμματα που στείλουν τα κόμματα της κέντρου αριστεράς και της αριστεράς. Θα σας πω μια άλλη. Όλοι μιλάνε για μεταρρυθμίσεις. Ωραία. Και θεωρούν ότι οι μεταρρυθμίσεις είναι συστατικό στοιχείο της κέντρου αριστεράς και της αριστεράς. Θυμόμαστε όμως ότι υπήρχε μια εποχή που η αριστερά και η κέντρο-αριστερά μιλούσε για διαρθρωτικές αλλαγές, για κοινωνικές αλλαγές, για ρήξεις κοινωνικές, για τομές κοινωνικές και όχι για μεταρρυθμίσεις. Γιατί οι μεταρρυθμίσεις με τον χαρακτήρα τον οποίο έχουν ουσιαστικά είναι μεταρρυθμίσεις για τους πάνω σε βάρος των κάτω. Εάν δεν έχεις όμως κοινωνικές ρήξεις, κοινωνικές τομές, διαρθρωτικές αλλαγές στην κοινωνία, τότε δεν μπορεί να πείσεις κανένα. Και ας πω και το εξής. Και ένα ακόμα, ένα τρίτο στοιχείο για να μην μακρηγορώ να τελειώσω. Παρακολούθησα μια συζήτηση εντός ενός κόμματος και παλιά ως επιστημονικός διευθυντής στο Ίστεμ, όπου ουσιαστικά όλοι προσπαθούσαν να πούνε θα φτιάξουμε πρόγραμμα, αλλά προς Θεού πρέπει να το έχουμε κοστολογημένο. Κάθε πράξη, κάθε αυτό ενέργεια που θα λέμε θα πρέπει να είναι κοστολογημένη. Κανείς όμως δεν μιλούσε ότι για κοστολόγηση, κοστολόγηση των δαπανών, κανείς όμως δεν μιλούσε για τα έσοδα, για το πώς και από πού θα έχουμε περισσότερα έσοδα. Γιατί κοιτάξτε, αν έχεις 50 δισεκατομμύρια δαπάνες και έχεις έσοδα 35 δισεκατομμύρια, είναι πρόβλημα τεράστιο. Αν έχεις όμως 50 δισεκατομμύρια
δαπάνες και έχεις 60 δισεκατομμύρια έσοδα, είναι διαφορετικό το θέμα. Για τις ίδιες δαπάνες μιλάμε. Και όταν είχαν έρθει οι Τροϊκανοί και ένα χαμηλότερο κλιμάκιο της Τρόικας στο Ίσταμπουλ, τους είχαμε πει αυτό ακριβώς, ότι ουσιαστικά εμείς έχουμε τις ίδιες κοινωνικές δαπάνες με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, γύρω στο 45 με 48% και δαπάνες επιτέλους. Το μεγάλο μας πρόβλημα ήταν τα έσοδα. Βέβαια, μέσα στη λογική του τιμωρήστε τους για την ασυνοσία τους κτλ. Καθόλου δεν λαμβάνανε υπόψη τους όλα αυτά. Το άγχος λοιπόν των κοστολογημένων προτάσεων είναι αυτό που ταλανίζει τη σημερινή σοσιαλδημοκρατία. Και όχι το άγχος για το πώς θα φορολογηθεί ο παγκόσμιος πλούτος. Εδώ ακούστηκαν πολλές προτάσεις όσον αφορά αυτό το θέμα. Και έχουν ακουστεί και πολλές και πολλοί έχουν γράψει και θα ξαναγράψουν και θα γράφεται συνέχεια. Βλέπω όμως, παραδείγματος χάρη, τα κόμματα της αριστεράς να μιλούν για υπερφορολόγηση των κερδών. Είναι ο εύκολος δρόμος για να μην πεις την αλήθεια. Γιατί είναι αυτονόητο των μεγάλων κερδών, των αυξημένων, των υπερκερδών. Είναι εύκολο. Δηλαδή, πεις την αλήθεια ότι αυτό που λείπει δεν είναι η υπερφορολόγηση των κερδών, των υπερκερδών. Είναι η προοδευτική φορολογία. Αλλά για να κάνεις προοδευτική φορολογία πρέπει να λειτουργήσεις σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν μπορείς να κάνεις προοδευτική φορολογία στην Ελλάδα μόνο. Δεν μπορεί να κάνεις προοδευτική φορολογία ακόμα και στη Γαλλία, ακόμα και στη Μεγάλη Βρετανία, ακόμα και στη Γερμανία. Δεν μπορεί να κάνεις τέτοιο είδους φορολόγηση και να αυξήσεις τα έσοδά σου όταν παγκοσμίως οι μεγάλες εταιρείες μπορούν να διαφεύγουν και να φοροδιαφεύγουν ή και γενικά να μην φορολογούνται καθόλου. Άρα, επομένως, τελειώνω. Το μεγάλο μας πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε διαφορετική κεντρική αφήγηση. Πρόταση απέναντι στην αφήγηση της κεντροδεξιάς. Και τα πρόσωπα έχουν μεγάλη σημασία και οι θεσμοί και τα κόμματα έχουν μεγάλη σημασία και η απαξίωσή τους έχει μεγάλη σημασία και το μεγάλο πρόβλημα που έχει προκύψει με την γελιοποίηση των διαδικασιών και της πολιτικής του ΣΥΡΙΖΑ έχει μεγάλη σημασία και στην Γερμανία που βλέπουμε πώς οδηγούνται τα πράγματα με την άνοδο της ακροδεξιάς, αν και δεν θα πω τώρα εκεί, αν και οι ερμηνείες είναι πολύ ρηχές της ανόδου της ακροδεξιάς, οι κυρίαρχες ερμηνείες. Παρ' όλα αυτά όμως αυτό που επιμένω είναι ότι όλοι εμείς πρέπει να συμβάλλουμε ούτως ώστε να διαμορφωθεί μια σημερινή εναλλακτική πρόταση, ούτως ώστε να μην έχει ακόμα δίκιο η Θάτσερ που έλεγε δεν υπάρχει εναλλακτική. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Γιώργο.